Της κακομοίρας. Άκουσες τι σου λέω. Με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα της συνοικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι παίρνεις την προστόπιση, περιστέρα μου, τσαπερδόνα μου, κουκουνάρα μου, το. Της κακομοίρας. Στο αθλητικό Μετρόπολης. Μικρό του μύρου κάμα του. Μικρό του μύρου κάμα του κι η κάψα μου μεγάλη. Λέω ότι μια να παντρευτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, του αναβάλω πάλι. Τα λιρά, τα λιρά, τα λιρά μόνου 11. Τα λιρά μόνου 11, μην τις κρατήσεις 10. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλω κι γυναίκα. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλω κι γυναίκα. Κι θέλω κι γυναίκα. Καλό απόγευμα σε όλους. Ο κύριος Θανάσης Καζαμπάκας απέναντί μου, ο Κωστής Ραπτόπουλος δίπλα μου, ο Γρηγόρης Κόκκινος στο άλλο μικρόφωνο, εδώ σε 95,5 τον FM, Αθλητικό Μετρόπολης. Παρέα θα είμαστε στις κακομοίρας, θα γίνει έως και τις 4. Κοντά μας η εταιρεία Ματέρια, η μεγάλη ελληνική εταιρεία εμπορίας δομικών υλικών, με ειδικές προσφορές και για ιδιώτες και για επαγγελματίες. Θα τη βρείτε σε 2 σημεία πώλησης, στο www.materia.gr ή στο 2310 476 790. Μαζί μας και ο Γεωργιάδης στις Σέρρες, αφού με 1.190 ευρώ σου ανακαινίζει το μπάνιο σου, πετάει τα μπάζα από το παλιό, στο κάνει ολοκένουργιο, στο παραδίδει σε 4 μόνο μέρες. Και αν θέλετε να μάθετε περισσότερες λεπτομέρειες, κάντε τώρα ένα τηλέφωνο στο 23 21 0 374 79. Θέλεις να ανακαινήσεις το μπάνιο σου σε 4 μέρες? Φύγαμε για Γεωργιάδη στις Σέρρες. Με 1.190 ευρώ με ΦΠΑ σου ξυλώνει το μπάνιο, πετάει τα μπάζα και περνάει τα πλακάκια με δικά του κορυφαία συνεργεία. Επιλέγουμε μέσα από 25 σχέδια πλακάκια πρώτη ποιότητα από Ιταλία και μας δίνει μπανιέρα, λεκάνη, βρύσες και νηπτήρα με κολόνα, όλα επώνυμα, δηλαδή πυραμής. Τελειώνουν τα πάντα σε 4 μέρες, χωρίς να κυνηγά συνεργεία. Δώρο σοβάτισμα, κόλλες και σχεδιασμός. Μας βρίσκει και υδραυλικό σε συμφέρουσα τιμή. Μας το ζητήσατε. Το ξανακάναμε. Ηλιακός θερμοσύφωνας πυραμής επιλεκτικός. 160 λίτρα και 10 χρόνια εγγύηση, μόνο 650 ευρώ με ΦΠΑ και δωρεάν τοποθέτηση σε πλάκα στη Θεσσαλονίκη. Γεωργιάδης. Μπάνιο, δάπεδο, κουζίνα. Τηλέφωνο 23 21 0 37 479 και στο www.georgiadishome.gr. Ματέρια. Η ανερχόμενη ελληνική εταιρεία δομικών υλικών. Πάντα κοντά στον ιδιώτη και τον επαγγελματία. Και το αποδεικνύουμε έμπρακτα με ειδικές προσφορές. Laminate δάπεδα από 6 ευρώ το τετραγωνικό. Στεγανοτικό επαλυφόμενο από 1,5 ευρώ το τετραγωνικό. Τσιμεντοσανίδα από 7 ευρώ το τετραγωνικό. Υλικά θερμομόνωσης από 11 ευρώ το τετραγωνικό. Αλλά και πλήθος υλικών ανακαίνησης και ενεργειακής αναβάθμισης της κατοικίας. Ματέρια για μικρά και μεγάλα έργα. Σε 2 σημεία πώλησης. Τηλέφωνο 2310 476 790 και στο www.materia.gr. Ψάχνει να βρει το ζήτα. Να σου πω που είναι το νι. Για μου τα πνευμόνια σου κάθε μέρα. Να σου πω που είναι το νι. Το μ. Κοιτάει που είναι, παιδιά. Έλα ρε, τελείωνε. Απίστευτος. 9.55 και ενώ τα μηνύματά στο 54.340. Έτσι επικοινωνούμε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής για ό,τι σχόλιο και αν θέλετε. Ο 301 Γρηγόρη μας στεναχωρήσετε πολύ χθες. Ήταν τραγικός ο Ηρακλής. Αν παίξουν έτσι και την Κυριακή δεν έχουν καμία τύχη. Ο 383 Δευτέρα Γρηγόρη ξεκίνησε την εκπομπή σου λέγοντας μια νίκη και ένα κλαρίνο. Σήμερα θα πεις το ίδιο φίλο. Μια νίκη και ένα κλαρίνο. Λοιπόν, είχαμε χθες τη νίκη του ΠΑΟΚ, η οποία ανέτρεψε τα δεδομένα και πάλι
στην Τρίπολη, καθώς κέρδισε δικαιότατα τον Αστέρα Τρίπολης με 1-2, με τελείως διαφορετικό αγωνιστικό πρόσωπο, με ψυχή, με χιλιαδιό, πράγμα το οποίο θα σχολιάσουμε κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Τι γίνεται στην ψυχή, ρε Κόκκινε? Παίξανε καλά, ρε φίλε. Τι παίξαν δηλαδή, καλά? έβλεπες ευκαιρίες μόνο από τον ΠΑΟΚ. Δεν έκανε ο Αστέρας ευκαιρίες. Δηλαδή, με συγχωρείς, οι παίκτες που μέχρι τώρα βγάλαμε άχρηστοι, κάνε τον Αστέρα να μοιάζει με ομαδούλα της Δεν σειράς. έκανα κανένα Αστέρα, ρε Κόκκινε. Τι Οι έγινε? παίκτες του ΠΑΟΚ. Όταν εσείς δίνετε προγνωστικά, όχι εσείς, όταν δίνουν προγνωστικά, έτσι ο ΠΑΟΚ, χάλια ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιοι παράμετροι στο ποδόσφαιρο, οι οποίοι η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά. Ναι. Οι έξυπνοι παίξανε διπλό τον ΠΑΟΚ. Ναι. Αυτοί που ξέρουν μπάλα, Ναι. παίξαν διπλό τον ΠΑΟΚ. Δεν τον παίξαν άσο, ότι θα χάσει κτλ. Γιατί αυτοί που ασχολούνται εξειδικευμένα με το ποδόσφαιρο, δεν σου λέω για τους στοιχηματζίδες. Σου λέω για αυτούς που είναι γυμναστές. Αυτές παίρνουν άλλες παραμέτρους. Ναι. Παράμετρος λοιπόν ποια είναι? Είναι ότι η Τρίπολη, τις μπριζόλες, Τα κοτόπια με καθαρό αίμα. τα έφαγε για τον τελικό κυπέλου. Και εδώ το λέω, ο κατόπιν εορτής. Το είπα όλη την εβδομάδα. Εγώ οφείλω να σου δώσω συγχαρητήρια. Γιατί πέρα από την πλάκα έχεις ένα άστρο τρομερό στο θέμα των σκορ και τα καλά πρέπει να τα αναδεικνύουμε. Λοιπόν, βρίσκεις διαόλου κάλτσα σκορ συνέχεια. Δίνεις 1-1 τον Μπας Γιάννηνα. Δεν με ενδιαφέρει αν το μάτι ήταν για 1-2 ή για 2-1. Έληξε 1-1. Θα σου πω ότι ένας παίκτης ο οποίος πόνταρε 3 ευρώ στο 1-1-1 και 3 ευρώ στο άλλο, έβγαλε μονοκαματάκι. Μεμονωμένα. Ναι. Ναι. Μπορεί να τα παίξει μεμονωμένα σκορ. Δηλαδή, το σκορ πληρώνει πλούσια. Βέβαια. Λοιπόν, είναι μεγάλη υπόθεση να μπορεί να τον πει ένα 4-1. Και το Βόλο. Ένα 4-2. 1-0. Ναι, να του βρει κάτι. Αλλά, δηλαδή, βάλαμε την όπως... παράμετρο του εξαγωνιστικού. Σωστά. Ξέραμε τι θα γίνει. Μ' αρέσει το ότι εξηγείς κιόλας. Έχω μάθει πλέον, αυτό είναι εξέλιξη, πιστεύω. Έχω μάθει να παίρνω παραμέτρους πέρα από το αγωνιστικό. Παλιότερα λέγαμε. Όχι μόνο εσύ. Όχι μόνο εσύ. Όλοι μας. Ναι. Απλά κάποιες στιγμές θα σου πω κάτι. Έχουμε γίνει δηλαδή πονηροί. Είμαι στο προπό χτες. Πάλι. Και μιλάμε. Μ' αρέσει ρε παιδί μου αυτό σου είπα. Και εσύ έρχεσαι και μιλάμε. Προτιμάς τον προπό από το καφενείο. Δεν πάω καφενείο. Πας προπό, ναι. Πάω στο προπό. Ποδοσφαιρικές. Πιο οικονομικό. Έχει άλλη βαβούρα. Ναι. Εντάξει, το καφενείο μ' αρέσει. 3 ώρες ένα τάβλι παίζει με 3 ευρώ. Ναι, ενώ 3 ώρες στο προπό δεν θα. Δεν κατάλαβες. Ναι, καλά, στο ναι. προπό δεν χρειάζεται να παίξει 3 ευρώ. Δεν είναι υποχρεωτικό. Εντάξει. Λοιπόν. Όχι, και... λέω όταν βρίσκεσαι σε ένα τέτοιο χώρο και κάτσεις 3 ώρες. Έρχεται ένας παλιός μας μαθητής και βάζει ένα καλό ποσό στο Αστέρα Τρίπολης. Στον Άσο Αστέρα Τρίπολης. Πριν μου πει, λέω Άσο Αστέρα, λέω καλά ξηγές, θα το πληρωθείς. Άκου τώρα. Τώρα μπορεί να με βρίζει γιατί ξέρω ότι πιθανόν να ακούει. Λέω θα το πληρωθείς. Με την εικόνα που μου είχε δώσει ο ΠΑΟΚ. Πέρα από αυτό που με έλεγε εσύ και δεν διαφωνώ καθόλου. Ούτε το αμφισβητώ, ούτε ποτέ. Είδες ότι κάθε μάτι είναι διαφορετικό, Βέβαια. Απλά έφαγα τέτοιο ξενέρωμα με τον ΠΑΟΚ που είδα με τον Μπας Γιάννηνα, που λέω ρε φίλε, πόσο πολύ μπορεί να το αντιστρέψουν αυτό. Και ο Ατρόμ, ο Αστέρας, δεν ήταν τόσο κακός στα Γιάννενα. Ο ΠΑΟΚ στο παιχνίδι με τα Γιάννενα και στο παιχνίδι με τον Αστέρα ήταν ο ίδιος. Εξών από κάποιες αλλαγές που έγιναν τακτικής από τον Γεωργιάδη. Καταρχήν, να πω. Ήτανε πολύ κακός ο Αστέρας βιολογικά. Τι θέλω να πω. Σου λέω ότι είπαμε σε αυτή την εκπομπή 2 πράγματα για τον Αστέρα Τρίπολης και για την ΑΕΚ. Σας είχα πει για την ΑΕΚ ότι 3 μάτς είδα να φουλάρει 90 λεπτά. Έκανα ένα ρεπορτάζ, μια έρευνα και έμαθα ότι θα ξεφουσκώσει τις τελευταίες 5 αγωνιστικές. Δηλαδή φουλάρει η ΑΕΚ, τρώει τις μπριζόλες η ΑΕΚ για να πιάσει τους 33, 34, 32 ξέρω εγώ, 3-4 αγωνιστικές πριν. Δεν το κατάφερε. Και στο ξεφούσκωμά της δεν μπορούσε να διαχειριστεί. Έκανε και λάθη ο Λίνα που χάλασε το ρόμβο. Λεπτομέρειες. Πρόσεξε τώρα. Ο Αστέρας Τρυπόλεως μαθαίνουμε ότι τρώει μπριζόλες. Τρώει σηκωτάκι, τρώει σηκωταριά, τρώει μεδούλι για τον τελικό κυπέλου. Το παίζει. Το αξίζει. Του το κλέβουνε. Και μετά είναι εκπαιδευμένος έτσι, δηλαδή να πάει μετά στις φακές, στα κολοκυθάκια που τρώει καραπός με το ζατζίκι, ξέρω εγώ, στο κουσκούς κτλ. Πιο light φαγητά. Πιο light φαγητά. Όχι ενέργειας. Όχι ενέργειας φαγητά. Και είναι βιολογικά καταστραμμένος.
ο Αστέρας Τρυπόλεως. Πεσμένος, Ο ΠΑΟΚ χθες στο πρώτο ημίχρονο ήταν τραγικός. Σε ποιο κομμάτι? Στην αποτελεσματικότητα. Όχι. Έκανε μια συνέντευξη ο Σαββίδης. Να σου πω κάτι, περίμενε. Ναι. Θα προσπαθήσω σήμερα να σου κλέψω τη δόξα. Κλέψε μου. Γιατί σ' αρέσει αυτό το πράγμα. Κλέψτε μου, δεν πειράζει. Η εκπομπή να Λοιπόν, πάει καλά, δεν με νοιάζει με δόξα. Ο τρόπος που έπαιζε, ενώ έδειχνε ότι ήξερε τι ήθελε στο παιχνίδι, είχε λάθος στοιχεία. Δηλαδή, ενώ ήταν όλα τα. Ό,τι έβαζε στο φαγητό ήταν καλό ο Γεωργιάδης, ενώ θα έπρεπε να εκμεταλλευτούν τον άξονα, παίζαν από τα πλάκια. Πάρα πολύ ωραία και θα το εξειδικεύσω ακόμα περισσότερο. Εκεί δεν μπαίνω, δηλαδή την εικόνα που Όταν είδα. Έγινε έτσι, ο όχι. Γεωργιάδης φαντάστηκε ότι βιολογικά ο Αστέρας ήταν καλός. Και κάνει το εξής. Βάζει πάνω στο Σαγκάρε το Σαλμπιγκίδη. Για να τον ξεπατώσει. Για να το φύγει κάθετα. Ναι. Έχει βάλει το Βούκιτς από πίσω για να έχει την πολυτέλεια να το κάνει αυτό. Του τεχνίτη. Και πατάει έξω το Λόρενς. Είναι μια πάρα πολύ ωραία συνταγή σε αυτό το μάτς να πάρει το διπλό κλέβοντάς του. Μπαίνει λοιπόν ο Γεωργιάδης στο παιχνίδι, ο Γιώργος, τον οποίο εγώ δεν τον έχω για προπονητή, αλλά χθες μπαίνω στη σκέψη του το πώς βλέπει το παιχνίδι. Λέω πριν το παιχνίδι το βλέπει πολύ σωστά. Εξακολουθώ να το λέω. Ο Αστέρας όμως δεν βλέπετε. Και δεν βλέπετε, είναι όχι. Είναι άθλιος βιολογικά. Έκανα προχθές εξετάσεις. Αιματολογικές, προστάτες κτλ. Και πιστεύω ότι οι παίκτες του Αστέρα, αν κάνανε εξετάσεις εχθές, θα είχαν άθλια αποτελέσματα. Το πιστεύω και το είδα στον αγωνιστικό χώρο. Θέλαν και δεν μπορούσανε. Όλη η ομάδα. Οι γραμμές στα 60 μέτρα. Βλέπω λοιπόν ότι ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να δώσει στον Αστέρα την μπάλα και να τον δώσει μια τυπική κατοχή για να την κερδίσει και να φύγει με ευνηδιασμό. Και αναγκάζεται ο ΠΑΟΚ λοιπόν να παίξει ποδόσφαιρο πρωτοβουλίας. Εκεί πάνω λοιπόν γίνεται το στρατηγικό λάθος που πάει όπως λες εσύ και καταναλώνει από την πλάγια γραμμή σέντρα για τον Σαλμπιγκίδη. Και είχε και δύο μειονεκτήματα ο ΠΑΟΚ. Ότι ο Ρομπέρ και ο άλλος ο Ολίσε στο πρώτο ημίχρονο απλά σεντράρανε. Δεν είχαν το ένας με έναν. Δεν έχουν αυτό που λέμε παίρνω την μπάλα. Το έχουν, απλά. Μπαίνω, πάρω το ένας με έναν. Δεν έχουν τις πολλές παραστάσεις. Ακόμα και ο Λίνο φόρτωνε. Φόρτωνε για να πηδήξει ο Σαλπιγκίδης και από πίσω ο Βούκιτς. Φόρτωνε σε μια περιοχή η οποία ήταν πατημένη σε αθλία κατάσταση. Έλεγα λοιπόν. Αλλά εγώ, με κορμιά τα οποία δεν επιδέχονται. Έλεγα λοιπόν εγώ ότι ο ΠΑΟΚ σε οργανωμένη άμυνα με Σαλπιγκίδη σεντερφόρ θα σκοράρει πάρα πολύ δύσκολα. Και λέω ότι αυτό το στυλ παιχνιδιού που παίζει ο ΠΑΟΚ αναγκαστικά βλέποντας ένα άθλιο αντίπαλο είναι τα μάμια τον Αθανασιάδη. Ναι. Άρα λοιπόν σε αυτό το πρώτο ημίχρονο έλειπε ο Τεμπέλης, ο Νοχελικός, ο Βρωμοποδαράς. Το περίπτερο Αθανασιάδης. Ο οποίος αποδεικνύει για άλλη μια φορά τα λόγια του Ραπτόπουλου ότι εγώ κύριοι είμαι σκόρερ σε πρώτο χρόνο, βρείτε τα χαφ. Τα κεντρικά. Βρήκε και τους πλάγιους. Να με φορτώσουν και εγώ θα παστελώσω. Και εγώ θα παστελώνω. Εγώ δεν θα κάνω το χαμάλι του Λόρενς. Δεν είμαι για αυτή τη δουλειά. Το έχω πει 3 χρόνια τώρα. Δεν θα κάνω το χαμάλι του Λόρενς. Δεν θα κάνω το χαμάλι του Βούκιτς. Δεν θα κάνω το χαμάλι του Κάτσε. Δεν θα γίνω εγώ Μουσλίμοβιτς. Δεν είμαι συμμετοχικός. Δεν συμμετέχω. Στο λέει. Δεν στο λέει στην. Στο λέει στον αγωνιστικό χώρο. Να στο πω λοιπόν, σαν άλλος Μίετσελ. Για όσους θυμούνται. Σαν άλλος Μίετσελ. Η αλλαγή που κάνει ο Αγέλαστος, ο Γεωργιάδης, ο Γουγού. Είναι σωστή. Είναι 150.000% σωστή. Που βγάζει το center for, ο οποίος είναι εξειδικευμένος να φεύγει πίσω από τη σέντρα όταν η άμυνα είναι ψηλά και αργή. Και βάζει τον εκτελεστή γιατί ο ΠΑΟΚ συνεχίζει να έχει το ποδόσφαιρο πρωτοβουλίας. Εκεί λοιπόν που παίζω τον ΠΑΟΚ 1-1 και 1-1 τα Γιάννενα και παίζω σε ένα άλλο δελτίο χ και χ, έρχεται η επιφύτηση του κόκκινου που με βοηθάει και λέω το εξής. Βλέπω ποδοσφαιρικά ότι θα σκοράρει ο ΠΑΟΚ πρώτος και βάζω λεφτά και παίρνω πίσω τα χρήματα που έβαλα και κάτι παραπάνω. Άρα λοιπόν τον κόκκινο στο κουμάρι, ο οποίος έπαιζε ζάρια 12 χρονών τη Μονόπολη και εμείς παίζαμε ας πούμε μπάλα με τον Καμαριωτίδη, τον Λογαρά και τον Κουζού. Λοιπόν, έτσι λοιπόν πήγα στο προποτζίδικο του φίλου σου και του λέω δεν το σήκωνα γιατί θεωρούσα προληπτικό, ναι. Τι σε έκανε, αυτά έχεις δει με τα μάτια σου. Άρα λοιπόν καταλήγουμε. Αλλά το καλύφθηκες. Καταλήγουμε, ναι. Πολύ ωραία η σκέψη του Γεωργιάδη
να βάλει το Σαλπικίδη πιστεύοντας ότι θα έχει πρωτοβουλία η Τρίπολη, καλή βιολογία κτλ. Ανατράπησαν τα πράγματα, βλέπει ότι δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Δεν πετάει καν δεξιά το Σαλπικίδη, γιατί εκεί παίζει αριστερό μπάκο Κοντοές που θα τον έτρωγε. Θα τον έτρωγε Ο οποίος είναι καλά. Και παίζει Ρομπέρ. Πήγε και Δεκέμβριο Κοντοές. Ο Δε Βούκιτς, δικαιωνόμαστε, λέγοντας ότι στα 33 του είναι ένας ποδοσφαιριστής. Είναι ένας ποδοσφαιριστής. Ο οποίος είναι. Ωραίος είναι, παίκταρος. Παίκταρος είναι. Αλλά τρώει το ίδιο σαντουιτσάδικο με σένα. Άμα κόψει. Δεν ξέρω να πίνει κιόλας το παιδί, δεν το ξέρω. Δεν λέω λεπτομέρειες. Είναι καλό παλικάρι. Αυτό τον παίχτη λοιπόν πρέπει να τον καταθέσει ο ΠΑΟΚ. Κόσμημα. Να τον χάσει κιλά, να του δώσει παιχνίδια και να του βελτιώσει και την έκρηξη. Θα πω σε μια αυτό το κουβέντα πρωτάθλημα το φετινό, θα πω μια ο κουβέντα. 33χρονος Βούκιτς Είναι πολυτέλεια. και μην του δώσεις μεγάλο χώρο. Ας τον κάτσε εκεί που έκανε εκπληκτικό παιχνίδι. Ο Κάτσε, ο οποίος δηλαδή άκουσα σήμερα ένα πολύ γέλιο. Είχε ένα μπαρ στην Τούμπα, πάει ο Κάτσε. Τι πίνει? Τίποτα, είναι πολύ καλός αθλητής. Δεν πειράζει, αν πίνει μια μπύρα, παιδί μου, δεν είναι κακό. Όταν λέει μπήκε λέει, ο Κάτσε πρώτη φορά μέσα, εγώ δεν το γνώρισα. Και πήγα να του πω πόρτα, βγες, είσαι μικρό. Δηλαδή. Δεν το... Και ευτυχώς επειδή είναι σε μια μύτη. Ναι, του λέω Κραβαρίτης ο τερματοφύλακας του Κορδελιού, λέει αυτός είναι ο Κάτσε. Και δεν έγινε ρεζίλιο άνθρωπος. Τον πέρασε ας πούμε για παιδάκι που δεν επιτρέπεται να πιει αλκοόλ. Ναι, όταν πήγε να μπει ο Κάτσε μέσα. Λοιπόν, ήταν λάθος που έβαλε ο Φωτάκης, έβαλε το Φωτάκι ο Αγέλαστος, το είδε, το διόρθωσε, μπήκε ο Κάτσε. Μαγκιάτο αυτό. Ναι, αυτό αναδεικνύει και άλλα πράγματα. Ναι. Μπήκε μέσα ο Λάζαρος, βγήκε έξω ο Λόρενς. Ο οποίος κάνει ο ΠΑΟΚ έκανε ευκαιρίες. Γιατί στη θέση του Λόρενς μπήκε ο Βούκιτς. Κοίταξε, ο Βούκιτς ο οποίος μπαίνει κάθετα και δεν κάνει τα χιλιόμετρα και τη χαμαλούκα του Λόρενς. Ο Βούκιτς είναι κεφαλικός ποδοσφαιριστής. Θα σου πω το εξής. Επειδή ο κόσμος δεν μπορεί να είναι παρόν, μετά άμα τον λέμε το όνομά του τρομάζει. Λέει τι έγινε. Λοιπόν, οι πολλές ευγένειες τον τρομάζουν. Λοιπόν, και καταλήγαμε στα ίδια συμπεράσματα, σημεία ανησυχητικά. Αλλά πρέπει να τα πούμε. Τον λέω ότι για μένα αυτός είναι παικτάρα, το γουστάρο, και μου λέει ο Κώστας, άμα αυτόν τον κάνουμε δίαιτα, αν καταφέρουμε και το χάσουμε 5 κιλά, να μην πάθει θλάση, 5-6 κιλά, θέλει ένα καλό γυμναστή και δουλεύει σωστά το καλοκαίρι. Ένα καλό γυμναστή και ένα καλό διατροφολόγο. Βάλτονα. Λέει, ναι. Θα δεις ένα παίκτη που θα είναι καλά. Πώς ήρθες να παίξει στην Ελλάδα αυτός ο παίκτης πρώτον? Και μου λέει, επειδή κρατάς αρχείο και βλέπεις, δες τον γκολ που χάνει και με τα Γιάννενα. Λίγα μέτρα. Και τα προηγούμενα. Τα χάνει περισσότερο, αυτό μου το πες εσύ. Ναι, λόγω των κιλών του. Ναι. Παρά λόγω δηλαδή, επιθετικής του κάνει δυστοχίας. Ο Κάτσε στο 23 μια κάθετη. Ο Κάτσε που και επιθετικά ήταν καλός. Και κάνει κάψιμο την μπάλα από πάνω. Παίρνει πολύ ωραία και τη σκάει. Εκεί αν είναι πιο ευέλικτος, έχει καλά πλασαρίσματα. Μην βλέπεις τώρα με τα Γιάννα που τα χάσε και αυτά. Είναι και στον γκολ καλός. Δηλαδή τον γκολ που βάζει με τον Πανιόνιο. Καφάλτσα και τα λοιπά, έχει μεγάλη τέχνη. Και στον κλειστό χώρο που ο Πάκο έχει τεράστιο πρόβλημα, θα δώσει πολύ μεγάλες λύσεις. Και για να το διαχειριστείς και καλά, δεν θα το βάζει σε μεγάλα μαρκαρίσματα. Καλύτερα να μαρκάρουν οι πλαϊνοί και οι δυο αμυντικοί χαφ και άστονα αυτόν. Σε πιο ελεύθερο ό,τι έκανε ο Δερμιτζάκης με τον Βαλερουά και τον Παπαδόπουλο. Βαλερεουά. Όπως το διάλογο το λένε. Και τον Παπαδόπουλο, άστονα. Μην το βγάζει στο μαρκάρισμα. Θα το χαλάσεις. Έλα εσωτερικά. Πλαϊνέ, ο Λίσε είσαι, Ρομπέρ είσαι, ποιος είσαι, έλα γίνε τέταρτος, τρίτος, στα χαφ, άστον εαυτόνα. Μικρός χώρος. Ερώτηση. Εντάξει, ερώτηση. Ναι, πάμε παρακάτω. Λέμε τα καλά, έχει και κάποια άσχημα. Έτσι και τα άσχημα θα πούμε. Βλέπω το παιχνίδι, βλέπω το 0-2, ναι. Λέω μπράβο ρε, τα κατάφερε. Λέω άρα ανατρέπεται, γιατί πρέπει να λέμε και τα λάθη μας. Ναι. Ανατρέπεται το σκεπτικό του Φαλακρογόρα ότι μπορεί να μην θέλει ο Ιβάν να βγει τη Champions League. Ότι πιθανόν να τη χάσει τη θέση, έχει τις πιθανότητες και τα πάντα είναι στο χέρι. Μα εδώ φαίνεται ότι κανένας δεν θέλει να βγει. Ναι. Εδώ αποδεικνύεται ότι. Ή να μην μπορεί κάποιος άλλος. Ή να μην μπορεί, ο άλλος δεν θέλει, ο άλλος φορτώσει για το κύπελο. Εντάξει. Λοιπόν, ο άλλος δεν έχει τις προϋποθέσεις, είναι πολλά. Λοιπόν. Φαίνεται ότι θέλει ο Πάο και Ατρόμητος. Και πάμε τώρα, ο Πάο και Ατρόμητος. Ναι, ανατρέπεται αυτό που λέω. Εάν βγει πρώτος, ανατρέπεται. Βέβαια, ανατρέπεται. Λοιπόν, θα πρέπει να λέμε και τα λάθη. Γιατί δεν λέω ότι δεν θέλει, εγώ λέω θέλει, γιατί μου μπαίνουν υποψίες ότι δεν θέλει. Πάμε τώρα όμως στο πιο σημαντικό από όλα. Εγώ θέλω να βγει. Για να βγει την άλλη μέρα γενικά... οι εφημερίδες και να λένε μεταγραφές. Λοιπόν, μπράβο. Μας βολεύει για τη δουλειά μας. Οι επιτυχίες βολεύουν για τη δουλειά μας. Μπορεί στην αποτυχία να έχουμε να κάνουμε χουλιαμά, να γκαζώνουμε κόσμο, να μπριζώνουμε κόσμο και να κάνουμε σασιρμά, αλλά η ωραίο καφέ κάνει ο Κλαδάς, ελληνικό. Το καλύτερο.
Και τρομερό φραπέ. Φραπέ, ναι. Φραπέ δεν πίνω. Πώς αυτός ο αρκουδοχέρης, ο βάρβαρος, κάνει Ταλέντο. τόσο ωραίο καφέ. Ταλέντο. Πώς κάνει τόσο ωραίο καφέ αυτή η αρκούδα. Και όχι μόνο σε αυτό, σε πολλά πράγματα ταλέντο. Ναι. Λοιπόν, άλλο είναι το θέμα Ναι. μας. Γενικότερα είχα μια μεγάλη ένσταση μαζί σου Ναι, να την ακούσω. για την αντιμετώπιση που είχες στον ποδοσφαιριστή Σίντεφελντ. Γιατί και μπάλα ξέρει και πιστεύω ότι έχει θέση στη βασική εντεκάδα του ΠΑΟΚ και είναι ένας παίκτης. Πώς ότι είναι αργός. Και, Χαμηλά. και είναι παίκτης ποιοτικός. Είναι αργός. Είναι παίκτης... Του λείπει η έκρηξη. Είναι ποιοτικός είναι. Είναι βεβαίως. και παίκτης ποιοτικός. Και ψηλά είναι καλός. Βεβαίως. Κάνει χτες την παπαριά. Τι έκανε? Την παπαριά. Με συγχωρείτε για την εκφράση. Δεν υπάρχει άλλη λέξη για μένα. Είναι ανοησία, πες καλύτερα. Δεν υπάρχει άλλη λέξη. Και δίνει ρε παιδιά ένα μπάτσο στο Σανκαρέ. Ένα μπάτσο. Δηλαδή, να σας πω την αμαρτία μου όταν είδα τον επόπτη. Ναι. Χωρίς ούτε. Ο παδός δεν είμαι και ξέρετε και ποια ομάδα αγαπάω. Και λέω, Αγαπάς. ναι, δεν το έχω κρύψει. Καλά κάνεις. Λοιπόν, Τα αγαπάς. και λέω, κοίταξε να δεις ρε την πιανόλα, λέω τον επόπτη. Γιατί δεν την πήρα χαμπάρι τη φάση, δεν την έπιασε και η κάμερα. Λοιπόν, λέω, άκου τώρα τι πάει να κάνει τώρα για να δημιουργήσει κλωσισμό. Και βλέπω μετά τον μπάτσο που δίνει. Και λέω, τι κάνεις δραγόρι μου. Τι πίνεις και δεν μας δίνεις δραγόρι μου. Τον καταδικάζεις. Ρε φίλε, αυτός ο άνθρωπος, μιλάμε, μπορούσε να κοστίσει σε μία μέρα που οι φίλοι του ΠΑΟΚ είχαν φάει το. Δηλαδή, άκουγα φίλους μου που λέγανε πού θα πάω σε Τελείωνε, θα πάμε σε διάρκεια. Τον καταδικάζει τον τον άνθρωπο, λέγε. Επίοικος απαράδεκτος. Για να μην χρησιμοποιήσω χειρότερες εκφράσεις. Γιατί τι, έχεις να μου πεις κάτι. Εγώ. Διαφωνείς. Θα σου πω. Πες. Εγώ θα σου πω. Πολύ ωραία. Έχω λάθος. Όχι, θα σου πω. Μπορείς να κοστίσεις τον ΠΑΟΚ. Θα σου πω. Άντε να δω το διαστραμμένο μυαλουδάκι σου. Εγώ λέω να ανοίξουνε. Γυαλίζει το μάτι σου όταν είναι να πεις κάτι. Να ανοίξουνε συνδέσμους. Ναι. Σύνδεσμος φίλων ΠΑΟΚ Σίντερφελντ. Γιατί? Για μια γροθιά. Μπάτσο ήταν, όχι γροθιά. Γροθιά. Αλλά ήταν σε γομάρι όμως, την έκατσε σε Και την έκατσε σε ποιον? Στο Σανκαρέ. Ο Σανκαρέ έχει κάτι πόδια. Η ζωή Λάσκαρη είναι πιο κοντή από τα πόδια του Σανκαρέ. Του πανάφεμάσαι. Και? Σύνδεσμος φίλων ΠΑΟΚ Σίντερφελντ. Ναι. Τώρα απόβει ο Γκαρσία. Για να υπάρχει άξιος συνεχιστής. Όποιος δίνει μπάτσο το κάνει με σύνδεσμο. Όποιος δεν το κάνουν σύνδεσμο στον ΠΑΟΚ. Να μην το πω. Να βγει να πει ο ΠΑΟΚΣής τι. Ότι ο Σίντερφελντ είναι παλιόπαιδος και δεν είναι καλός επαγγελματίας. Και κάνανε το. Τι είναι? Είναι επαγγελματίας. Είναι επαγγελματίας. Εάν αυτός που βγήκε πει Παύλο Γκαρσία θε βρει το Σίντερφελντ, εξορεί από την πόλη. Θα πει ο Μπουτάρης πάρει το εδώ μέχρι το Αιγίνιο θα πηγαίνεις. Στο Gay Parade. Το Αιγίνιο και μετά μόνο στο Gay Parade δικαιούσε. Τέλος, για μένα. Γιατί ρε φίλε, κάτσε. Να με τραλάνεις. Εγώ λέω ότι και ο Γκαρσία και ο Σίντερφελντ δεν κάνουν σωστά πράγματα. Αλλά λέω αν κάνανε σύνδεσμο με τον Γκαρσία για μια μπουνιά, για ποιο λόγο να μην κάνουν γροθιά, για να μην κάνουν σύνδεσμο και στη γροθιά που έδωσε ο Σίντερφελντ. Έτσι δεν είναι? Και τι, ο ένας έδωσε μπουνιά σε ένα πεθαμένο και ο άλλος έδωσε μπουνιά σε ένα κτήνος. Απίστευτο, ασύλληπτο. Τι ασύλληπτο? Η επιθυμία σου έγινε πραγματικότητα. Παρακαλώ, τι? Τώρα το είδα. Τι? Γράφεται 955, αφήνεται κενό. Ναι. Γράφεται ΠΑΟΚ, ναι. Το ονοματεπώνυμό σου και το στέλνουν στο 54340. Έχουμε 2 εισιτήρια για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Αστέρα Τρίπολης. Είδες άμα βρίζεις τους διαφημιστές. Ποιες διαφημιστές, η Ειρήνη. Παραδείγματι, την Ειρήνη δεν βρίζεις. Δεν τρέπεσαι λίγο. Έχει κανένα λόγο. Λοιπόν, αν χαθείς. Λοιπόν, παιδιά, τώρα το είδα, ζητάω συγγνώμη. 955 κενό. ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54340. 2 εισιτήρια για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Αστέρα Τρίπολης. Που πλέον φαντάζομαι ότι θα έχει και συμμετοχές λογικά, γιατί ήταν διαφορετικά τα δεδομένα πριν. Η εκπομπή είναι μια προσφορά από το Γεωργιάδη στις Σέρρες με 1.190 ευρώ. Σου ανακαινίζει το παλιό σου μπάνιο. Σε 4 μόνο μέρες το τελειώνει, το κάνει ολοκένουργιο. Με ένα τηλεφώνημα στο 2321 37479. Και για ειδικά δομικά υλικά, για υλικά ανακαίνιση για τον ιδιώτη και τον επαγγελματία, ματέρια. Τα πάντα για μικρά και μεγάλα έργα, τώρα και σε ειδικές προσφορές στο 2310 476 790. Πάμε σε διάλειμμα για τα εισιτήρια του ΠΑΟΚ 955 κενό. ΠΑΟΚ, ονοματεπώνυμο στο 54340. Ματέρια, η ανερχόμενη ελληνική εταιρεία δομικών υλικών. Πάντα κοντά στον ιδιώτη και τον επαγγελματία. Και το αποδεικνύουμε έμπρακτα με ειδικές προσφορές. Laminate δάπεδα από 6 ευρώ το τετραγωνικό. Στεγανοτικό επαλυφόμενο από 1,5 ευρώ το τετραγωνικό. Τσιμεντοσανίδα από 7 ευρώ το τετραγωνικό. Υλικά θερμομόνωσης από 11 ευρώ το τετραγωνικό. Αλλά και πλήθος υλικών ανακαίνισης και ενεργειακής αναβάθμισης της κατοικίας.
Ματέρια για μικρά και μεγάλα έργα. Σε 2 σημεία πώλησης. Τηλέφωνο 2310 476 790 και στο www.materia.gr. Θέλεις να ανακαινήσεις το μπάνιο σου σε 4 μέρες? Φύγαμε για Γεωργιάδη στις Σέρρες. Με 1.190 ευρώ με ΦΠΑ σου ξυλώνει το μπάνιο, πετάει τα μπάζα και περνάει τα πλακάκια με δικά του κορυφαία συνεργεία. Επιλέγουμε μέσα από 25 σχέδια πλακάκια πρώτη ποιότητα από Ιταλία και μας δίνει μπανιέρα, λεκάνη, βρύσες και νηπτήρα με κολόνα, όλα επώνυμα, δηλαδή πυραμής. Τελειώνουν τα πάντα σε 4 μέρες, χωρίς να κυνηγάς συνεργεία. Δώρο σοβάτισμα, κόλλες και σχεδιασμός. Μας βρίσκει και υδραυλικό σε συμφέρουσα τιμή. Μας το ζητήσατε. Το ξανακάναμε. Ηλιακός θερμοσύφωνας πυραμής επιλεκτικός. 160 λίτρα και 10 χρόνια εγγύηση, μόνο 650 ευρώ με ΦΠΑ και δωρεάν τοποθέτηση σε πλάκα στη Θεσσαλονίκη. Γεωργιάδης, μπάνιο, δάπεδο, κουζίνα. Τηλέφωνο 23 21 0 37 479 και στο www.georgiadishome.gr. Αθλητικό Μετρόπολης 95,5. Αθλητικό Μετρόπολης 95,5. Στο γήπεδο της αθλητικής ενημέρωσης. Πού πάμε? Στην πλατεία για Mac. Παρακαλώ, φύγαμε. Θα με πετάξετε κέντρο για iPhone. Έλα, μπες κι εσύ. Για iPad στην πλατεία και γρήγορα. Μα τι γίνεται στην πλατεία με την Apple? Ανοίγει κι άλλο GoldenEye. Στο εμπορικό κέντρο Πλατεία, Τσιμισκή 43. Εκεί θα βρεις μια μεγάλη γκάμα προϊόντων Apple, αξεσουάρ και το μοναδικό εξουσιοδοτημένο σέρβις στη Βόρεια Ελλάδα. Σας περιμένουμε στο πάρτι εγγενείων 23 Μαΐου 7 το απόγευμα. GoldenEye, ο ειδικός της Apple κοντά σου. Θέλετε περισσότερη απόλαυση στη ζωή σας? Τώρα έχετε 2 μέρες να την κάνετε δική σας. Διήμερο ποιοτικών μεταχειρισμένων BMW από την Αδαμίδης ΑΕ. Στις 25 και 26 Μαΐου από τις 10 έως τις 7 στις εγκαταστάσεις μας. Μη χάσετε ένα αξέχαστο event, ένα συναρπαστικό test drive και τη δυνατότητα να αποκτήσετε τη δική σας BMW με τιμή έκπληξη. Διήμερο ποιοτικών μεταχειρισμένων BMW στην Αδαμίδης ΑΕ. Δυτικά στην είσοδο της πόλης έναντι Αλφακτέο. Τηλέφωνο 2310 753 615. Δείτε περισσότερα στην ιστοσελίδα μας www.adamidis.gr. Τώρα που καλοκαίριασε και κλείνουν τα σχολεία, έλα στην κατασκήνωση, ήλιος και παραλία. Όλων ειδών τα αθλήματα, πισίνες και υπασία. Με πύργους αναρρίχησης, τένις τοξοβολία. Μας και πουλπάτι Λούνα Παρκ, σαφάρι θεατράκι. Νυχτερινό ποδόσφαιρο, κιθάρα το βραδάκι. Σκούρα Sports Camp. Παιδική κατασκήνωση Φώκες Χαλκιδικής στο 828686. Μας δώσατε ένα διαμέρισμα και ένα γραφείο. Ένα εμπορικό κατάστημα, ένα εργοστάσιο και ένα νοσοκομείο. Και σας δώσαμε τη λύση ξεκάθαρα. Express Cleaning. Πολυετής εμπειρία στον καθαρισμό και τη συντήρηση επαγγελματικών και δημόσιων χώρων, στο πλύσιμο σαλονιών και μοκετών. Με εξειδικευμένο προσωπικό. Και επιστοποιημένα οικολογικά προϊόντα. Express Cleaning. Δίνουμε τη λύση ποιοτικά και οικονομικά. Και αποτελούμε την καλύτερη επιλογή ξεκάθαρα. Express Cleaning. Υπεύθυνος Απόστολος Χάλτσιος. Στα τηλέφωνα 2310 661 308 6932 8525 88 και στο www.expresscleaning.gr. Η Marmoline προτείνει, εσείς κερδίζετε. Αναβαθμίστε ενεργειακά το σπίτι σας με το σύστημα εξωτερικής θερμοπρόσωψης Marmoline Μόνωσης. Εξασφαλίστε δροσιά το καλοκαίρι και ζέστη το χειμώνα με υγιεινό μικροκλίμα στο χώρο σας, περιορίζοντας σημαντικά την ενεργειακή κατανάλωση. Προηγμένα οικοδομικά υλικά Marmoline, πιστοποιημένα με βάση τους κανονισμούς, οδηγίες και πρότυπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με σύστημα ποιότητας ISO 9001. Αναζητήστε τα στους εξειδικευμένους συνεργάτες του δικτύου μας στο 2310 780 879. Η δύναμη των 1600 κυβικών στην Παπαδόπουλος ΑΕ. BMW σειρά 1 Diesel από 21.880 ευρώ. BMW σειρά 3 από 27.500 ευρώ. Και BMW X1 από 27.200 ευρώ. Κάντε σήμερα ένα test drive στην Παπαδόπουλος ΑΕ. Ισχύει για περιορισμένο αριθμό αυτοκινήτων. Παπαδόπουλος ΑΕ. Μέλος του δικτύου επίσημων εμπόρων της BMW Ελλάς. 16ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουδανιών. 2310 478 100. 2310 661 308 6932 8525 88 και στο www.expresskleaning.gr. Η δύναμη των 1600 κυβικών στην Παπαδόπουλος ΑΕ. BMW σειρά 1 Diesel από 21.880 ευρώ. BMW X1 από 27.500 ευρώ. Και BMW X1 από 27.200 ευρώ. Κάντε σήμερα ένα test drive στην Παπαδόπουλος ΑΕ. Ισχύει για περιορισμένο αριθμό αυτοκινήτων. Παπαδόπουλος ΑΕ. Μέλος του δικτύου επίσημων εμπόρων της BMW Ελλάς. 16ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουδανιών. 2310 478 100.
Αυτό το καλοκαίρι τα ψάρια το σκάνε από το νερό και πάνε εμπλό. Η φρεσκάδα της θάλασσας στο πιάτο σας. Τώρα με 40% έκπτωση. Εμπλό από τις βάρκες στο τραπέζι σας για να σπαρταράει η απόλαυση και να χαίρεστε την κάθε στιγμή. Ψαροταβέρνα Εμπλό. Τώρα με τιμές ακόμη πιο χαμηλές. 40% πιο κάτω και η διάθεση ανεβαίνει τέρμα πάνω. Ψαροταβέρνα Εμπλό. Ακτή Β Καραγιώζη. 8ο χιλιόμετρο επανομής Ηράκλειας. Τηλέφωνο 23990 62636. Εμπλό. Αυτό το καλοκαίρι όλοι εδώ. Ήμουν πάντα ασυνήθιστη. Ζω στο δικό μου ρυθμό. Όπως μου μιλάει η καρδιά μου. Ήμουν πάντα και θα μείνω αυτή. Μια νέα γεύση από την Έψα. Lemon Cola Light με γλυκαντικό από το φυτό στέβια. Καμία άλλη. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια, είστε η καλύτερη ομάδα. Κερνάω πίτσα. Πάρε στην πίτσα Λεοντόρο να παραγγείλεις μία. Με μία πίτσα θα τη βγάλεις coach. Η πίτσα special γίγας μαμούθ Λεοντόρο είναι ατελείωτη. Θα χορτάσουμε όλοι μόνο με 12,5 ευρώ. Η πίτσα Λεοντόρο γιορτάζει 20 χρόνια και ρίχνει τις τιμές της χωρίς να ρίξει ούτε την ποιότητα ούτε την ποσότητα. Πίτσα Λεοντόρο. Μπείτε στο site leodoro.gr και ενημερωθείτε για τις νέες εκπτώσεις και προσφορές. Πίτσα Λεοντόρο. Εγγύηση ποιότητας, απόλαυση γεύσεων. Καλέστε για το κέντρο 2310 200 106 ή ανατολικά 2310 888 590. Είσαι απόφοιτος ή τελειόφοιτος οποιασδήποτε οικονομικής σχολής. Θέλεις να κάνεις καριέρα στη λογιστική, αλλά δεν έχεις πρακτική εμπειρία. Είσαι βοηθός λογιστή και επιθυμείς να εξελιχθείς. Παρακολούθησε δωρεάν εισαγωγικό σεμινάριο από την ΕΠΣΙΛΟΝΕΤ. Μάθε για το Certificate in Financial Accounting, το μοναδικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα για νέους που τους συνδέει άμεσα με την αγορά εργασίας. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 2310 981 700. Επιλογή 3. Epsilon Business Training. Μέλος του ομίλου της ΕΠΣΙΛΟΝΕΤ. Πίτσα φρέσκα, παρακαλώ. Ναι, θα ήθελα εκείνη την πίτσα με την ολόφρεστη χειροποίητη ζύμη, το λαχταριστό ζαμπόν, το καπνιστό τραγανό μπέικον, τα φρέσκα μανιτάρια, τα λιωμένα χασέρια. Επιθυμείτε μία πίτσα special, κύριε? Όχι δεσποινής μου, θα πάρω την προσφορά. 2 μεσαίες, μόνο 5 ευρώ η μία. Καλέστε κι εσείς την πίτσα φρέσκα. Μάρκου Μπότσαρη 127. Τηλέφωνο παραγγελιών 2310 93 8000. Είσαι αναβάτης μοτοσικλέτας? Στη Suzuki Kimco Πρεβεδουράκης θα βρεις έκθεση, ανταλλακτικά αλλά και εξουσιοδοτημένο σέρβις για σένα που εμπιστεύεσαι τη μηχανή σου στους ειδικούς. Suzuki Kimco Πρεβεδουράκης στο 2310 539 638. Νέα διεύθυνση Μπότσαρη 2 με παραλία γωνία. Suzuki Kimco Πρεβεδουράκης. Πάντα κοντά στον αναβάτη και τη μοτοσικλέτα του. Test ride το καινούριο Kimco KEX CT300 στις 25 Μαΐου. Δηλώστε συμμετοχή στο τηλέφωνο 539-638. Πολλά δώρα. Όλα τα ταλέντα του ποδοσφαίρου παίζουν μπάλα στο ακαδημίες.gr. Το πρώτο και πιο έγκυρο site που ενημερώνει για όλες τις εξελίξεις. Όλη η δυναμική των ανερχόμενων παικτών. Χρηστικά αφιερώματα, συνεντεύξεις, άρθρα με άποψη, πληροφορίες για αξιολογημένες ακαδημίες και διοργανώσεις αποκλειστικά στο ακαδημίες.gr. Σε συνεργασία με τη Μέτροσπορ υπό την αιγίδα του Οργανισμού Ανάπτυξης Σχολών Ποδοσφαίρου Ελλάδας και την δημοσιογραφική επιμέλεια της Δώρας Ιωακιμίδου. Αθλητικό Μετρόπολης 95,5. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Μπουκάρει ο ρεπόρτερ του ραδιοφώνου Γρηγόρης Πρεμενής. Τι έγινε, Γρηγόρη, έχουμε είδηση? Καλησπέρα. Πρεμενής. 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 Ναι. Από πού βγαίνει αυτό? Δεν ξέρω. Δηλαδή η ρίζα από πού είναι η ρίζα? Ξάνθη. Ξάνθη. Για πες. Πληροφορίες από την Αθήνα κάνουν λόγο για αποχώρηση του Άγγελου Αναστασιάδη από την ομάδα του Πλατανιά. Γιατί όχι από την Κρήτη? Αθηναϊκά site το δημοσίευσαν. Ωραία, πολύ ωραία. Ότι ο Άγγελος Αναστασιάδης αποχωρεί από την Πλατανιά. Ναι. Ο λόγος είναι ότι ζήτησε μια ακόμα παράταση ώστε να απαντήσει σίγουρα στην ομάδα του Πλατανιά για επέκταση συμβολαίου
η αποχώρηση. Ναι, ναι. Ο πρόεδρος του Πλατανιά, ο κύριος Τέλειος Βαρουξάκης. Βαρουξάκης λέγεται. Βαρουξάκης. Δεν περίμενε. Οι εξελίξεις πρόλαβαν τον Άγγελο και αποχώρησε όπως όλα δείχνουν τον Πλατανιά. Έχουμε προπονητή για τον Πλατανιά. Ναι, είναι ο Μαρίνος Σουζουνίδης. Έκλεισε. Όπως όλα δείχνουν είναι το πρώτο φαβορί. Ναι, είναι πολύ κοντά, δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα. Κάτι επίσημα όχι, αλλά είναι το πρώτο φαβορί ώστε να. Τι σου θυμίζει αυτό? Για τον Πλατανιά. Όχι, γενικά αυτό. Πέρσι, τι σου θυμίζει αυτό, μια ιστορία? Να την πω εγώ. Πες την εσύ, γιατί δεν μου έρχεται κάτι. Δεν ζήτησε και ο Δόνης από το Σπανό χρόνο να απαντήσει και δεν του έδωσε ο Σπανός. Ναι. Λες. Ισχύει και αυτό. Ισχύει και αυτό. Ξέρεις ότι κάποιοι παοξίδες οι οποίοι είναι αγγελόσκυλα ήδη ας πούμε αρχίζουν και ετοιμάζονται να πούμε για την επιστροφή του Άγγελου στον ΠΑΟΚ. Υπάρχει πιστεύω κόσμος. Επίσης να σου πω ότι ο Σαββίδης συνέλεξε πληροφορίες για τον Άγγελο τον Αναστασιάδη, αρκετές, πήρε πολύ θετικά σχόλια και το θέμα είναι ότι ο Άγγελος από δικές μου πληροφορίες, από το δικό του περιβάλλον, δεν λέει όχι, αλλά έχει πολλά αλλά. Τα πολλά αλλά ας τα βγάλουν οι ρεπόρτερ που τα ξέρουν καλύτερα από εμάς, του Αθλητικού Μετρόπολης και του Μέτροσπορτ. Να αφήσουμε τον Γρηγόρη να κάνει πολύ. Οτιδήποτε καινούριο βγαίνει, ο Γρηγόρης είναι στην υποστήριξη της εκπομπής μας. Όπως και όλα τα παιδιά. Είναι γείτονάς μας, αϊθεραπιώτης, μαρκομποτσαριώτης. Του πιώτη και κακός δεν γίνεται. Όχι, του πιώτη και καλός δεν γίνεται. Όχι όμως ρεπόρτερ. Ρεπόρτερ καλός. Τώρα από τα άλλα, καλό είναι να είσαι κακός. Του πιώτη και κακός στη δουλειά του δεν γίνεται. Έλα ρε κόκκινε, εντάξει. Να είσαι καλά. Λοιπόν, Γρηγόρη. Υπενθυμίζω 9.55 και ενώ ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54.340. Ναι. Έχουμε 2 εισιτήρια για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Αστέρα και δες πως αλλάζει ο καιρός. Τι έκανε ο καιρός? Συμμετοχές. Ναι, πες μου. Εκεί που δεν κουνιόταν φίλο, ξαφνικά πόσα μηνύματα τώρα έρχονται για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Μόλις έκανε διπλό η ομάδα, άλλαξε η ψυχολογία του κόσμου. Οι Μεσόγειοι, πριν πάμε στον Ηρακλή που έχουμε πολλά θέματα, ο μεσογειακός λαός έτσι είναι. Χαίρεται εύκολα, λυπάται εύκολα, απογοητεύεται πανεύκολα, ενθουσιάζεται ακόμα πιο εύκολα. Ο μεγάλος Αλκέτας Παναγούλιας ψυχολογούς στο Μεσόγειο καλύτερα από τον καθένα για μένα. Ειδικά τον ποδοσφαιριστή. Στο θέματα ψυχολογίας. Χωρίς να είναι προπονητής. Αλλά σε θέματα έκανε προπονητική καριέρα χωρίς να είναι προπονητής. Με την ψυχολογία πέτυχε θαύματα. Λοιπόν, πάμε στον Ηρακλή καταρχήν. Σου έχω πει Κώστα, και το έχουμε πει στο ραδιόφωνο χιλιάδες φορές, ότι ζούμε υπό το καθεστώς Χούντας σε ένα φασιστικό κράτος το οποίο κάνουν κουμάντου οι τοκογλύφοι. Έλα ρε σώπα. Και από ό,τι φαίνεται, το να μπορείς να πας σε μια βόλτα, σε ένα φίλο σου, σε μια κοπέλα, για μια δουλειά, από εδώ μέχρι το Βόλο απαγορεύεται. Για πες τι έγινε. Χτες ήτανε Φάγαν μαγιά Ηρακλήδη. Ήταν οχυρωμένη η χώρα από εδώ μέχρι και το Βόλο και δεν επιτρέπανε σε κανέναν να μεταβεί από εδώ μέχρι και το Βόλο. Φάγαν μαγιά δηλαδή. Φάγαν τραμπούκο Ηρακλήδης. Άλλο φάγαν τραμπούκο και άλλο φάγαν μαγιά. Από την αστυνομία. Ναι. Λοιπόν, εκατοντάδες αστυνομικοί, δεν υπερβολή, καθώς πάρα πολλές δημιουργίες στο ΜΑΤ μπλοκάρανε Τέμπη, Μάλγαρα, εισόδου στο Βόλο. Και ό,τι αυτοκίνητο βλέπανε με θεσσαλονικιώτικες πινακίδες ή ανθρώπους με μπλε φανέλες, τους κρατούσανε και τους βάζανε με το έτσι θέλω να επιστρέψουν στη Θεσσαλονίκη. Αυτά τα είπαμε πριν ότι θα γίνουν. Ναι, αυτά δείχνουν και αναδεικνύουν ότι ζούμε σε μια... Όταν τους λέγαμε μην βάζετε κασκόλ, μην προκαλείτε, πάρτε τα κασκόλ. Είναι πρόκληση να φοράς το κασκόλ. Αφού ξέρεις τι θα σου κάνουν. Να πω πάσα προετοίμαστος, να πούνε αφού έχει παρακάμψεις, πάνω από την παράκαμψη. Αφού ξέρεις, πάρε το πρωί. Ξεκίνα χαράματα. Να τους προλάβεις. Να τα πούμε όλα όπως έχουν. Καταρχήν. Εδώ φαίνεται. Αυτό είναι η αλητεία σε όλο το μεγαλείο. Ναι, εδώ φαίνεται η δυναμική των οπαδών του Ηρακλή, αλλά την άλλη φαίνεται και μια απειρία. Δηλαδή, είναι μια απειρία γιατί αν ήταν πιο οργανωμένοι, χαράματα θα φεύγανε. Θα φεύγανε 5-5 αυτοκίνητα. Όμως πήγανε πολλοί. Πήγαν αρκετοί πάλι. Ναι, ρε, απλά δεν μπορούσαν να τα κάνουν. Ναι. Γιατί οι 6.000, οι 5-6.000 βολιώτες που ήταν, αυτό φοβότανε. Ότι άμα θα σκάζανε με 3-4.000 Ηρακλήδης, δεν μπορούσαν να έχουν την έδρα που είχαν. Και αν θεωρείς ότι έφαγε μαγιά ο κόσμος, που για μένα δεν έφαγε μαγιά ο κόσμος, απλά έφαγε νταϊλίκι από την αστυνομία. Δεν έφαγε νταϊλίκι. Στην αστυνομία δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Άμα θέλει να σε βάλει μέσα, θα βρει 1.000.000 λόγους να σε βάλει. Είναι μπράβο. Όπως τροχονόμος. Άμα είναι κακό στη δουλειά του και θέλει να σε γράψει, δεν γουστάρει τα μούτρα σου ή τα μούτρα μου,
θα βρει 1 εκατομμύριο λόγου να σε γράψει. Ναι, αλλά όταν βλέπει τον τροχονόμο, δεν ξέρει ότι θα σε βρει. Οι Ηρακλήδεις ξέραν τι θα βρούνε. Άρα, άρα έπρεπε να είναι πιο οργανωμένοι στο πώς θα πάνε. Εγώ τι να σου πω. Λοιπόν, εμείς αναδεικνύουμε την αλήθεια. Γιατί είναι ανεκδιήγητο στην Ελλάδα του 2013 που παλεύει να σταθεί στα πόδια της, να έχουμε τέτοια φασιστοειδή μέτρα και τέτοιες φασιστικές κινήσεις. Από ποιον? Από το κράτος. Μην βάζεις την αστυνομία μπροστά. Δεν μου φταίει ο αστυνομικός. Η αστυνομία εντολές δέχτηκε. Παίρνει εντολή. Εντολή πήρε, δεν μου φταίει ο αστυνομικός. Για όνομα του Θεού. 600 ευρώ παίρνει. Να ξέρεις ότι οι οπαδοί του Ηρακλή είναι στοχοποιημένοι, ότι ανήκουν στο αναρχικοκομμουνιστικό στοιχείο. Δεν το λέω εγώ, τους έχουν στοχοποιήσει. Τους φοβούνται. Οι δεκάδες συλλήψεις και φυλακής λένε πολλά. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Ξηρός είναι Ηρακλειδέας. Εντάξει. Να σου πω κάτι, δεν είναι αυτό το θέμα. Εντάξει. Πάντως τους υπολογίζουν πιο πολύ και μάλιστα τους υπολογίζουν πέρα και από τον παδιλίκι τους. Δηλαδή αυτοί τους φοβούνται και για άλλα στοιχεία, τα οποία εγώ δεν τα δέχομαι. Δεν μου λες, δηλαδή, σε ενοχλεί αισθητικά σαν άνθρωπο αυτό που έγινε, ειλικρινά? Τι με ενοχλεί? Δηλαδή να σου πω κάτι. Με ενοχλεί να λέμε ότι τώρα έχουμε δημοκρατία και ότι επί Χούντας, ας πούμε, απαγορευόταν η κυκλοφορία το βράδυ, ή επί Χούντας, ξέρω εγώ, άμα μαζευόμασταν 10 άτομα και βγαίναμε βόλτα, μας πηγαίνανε για ελέγχους. Δηλαδή τώρα, άμα πάμε 10 άτομα, το βράδυ κυκλοφορούν μόνο τραβεστοί και μυστικοί αστυνομικοί. Και ύποπτοι. Και ύποπτοι. Δηλαδή σήμερα, άμα βγει 2,5 ώρα, εγώ ψυχολάω. Καμιά φορά πηγαίνω τον ηχολήπτη, το Λευτέρη, γιατί άμα πάρει ταξί θα πληρώσει τα μαλλιά του, τον πάω σπίτι. Πάω εκεί στο τρίτο σώμα, ας πούμε, και τα λοιπά. Όχι τρίτο σώμα, ναι, εκεί στην Έρτη και τα λοιπά. Και γυρίζω. Λοιπόν, στον δρόμο μου βλέπω 1-2 ανθρώπους. Τραβεστή, υπόπτους. Έχει από εδώ μέχρι το. Έχει δύο. Τραβεστή, άκουρε. Τα ξεχωρίζεις. Βέβαια, τι, από το καρύδι. Τραβεστή, υπόπτους και μυστικούς αστυνομικούς. Ναι. Ο Χαρά με το Mickey Mouse και το Goofy, να πούμε. Ναι. Δηλαδή, εγώ τώρα, αν μαζί με άλλους 4-5 βάλουμε τα τζιν μας, έχουμε κανένα σκουλαρικάκι και 2,5 ώρα αξίριστη και περπατήσουμε. Εσύ τι λες, θα μας σταματήσουν? 100%. Άρα λοιπόν, ποια είναι η διαφορά της Χούντας? Άρα με δικαιώνει. Θα σου πω, βεβαίως. Θα σου κάνω μια άλλη ερώτηση. Ας πει κάποιος ο οποίος ακούει την εκπομπή και είναι πάνω από 45 χρονών, 50 και είναι. Ότι έχει ξαναζήσει τέτοιο πράγμα. Ότι επί Χούντας 67 με 73 πήρε το BMW του, το Citroën του, το Lada του, το Simca του, για να πάει να δει τον Μπάοκ, τον Άρη, τον Ηρακλή, τη Δόξα Δράμα στην Καλαμαριά. Η Χούντα τους άφηνε. Η Χούντα τους άφηνε. Πασόκιδες θα ψηφίζεις. Η Χούντα τους άφηνε. Τώρα θα βάζει κεφαλιά. Σε κάνω. Τώρα τι έγινε? Αναπολύσεις. Μη λες βλακίες. Η Χούντα τους άφηνε. Λοιπόν, κοίταξε, εγώ ξέρω ότι τα λέω τα πράγματα με το όνομά του. Είτε αρέσουν είτε δεν αρέσουν. Συμφωνώ μαζί σου. Λοιπόν, άρα λοιπόν άρα ζούμε σε χουντικό καθεστώς. Αυτό είναι το θέμα. Άρα συμφωνείς με αυτό που έλεγα και ώρα και γελούσες. Αυτή η χοντρή. Αυτή η χοντρή που θα είναι το Σάββατο. Η χοντρή. Η χοντρή είναι με τον Ολυμπιακό Βόλο. Ο υπάλληλος των τοκογλύφων τους έχει κάνει τους υπαλληλάκους που κυβερνούν. Έλα ρε κόκκινε. Εντάξει. Να λειτουργούν κατ' εικόνα και καθ' ομοίωσή της. Η Μέρκελ είναι Ολυμπιακός Βόλου τώρα. Καμία. Δηλαδή διατάζει. Η Τρόικα δεν την ενδιαφέρει αν θα πάνε οι Ηρακλήδοι στο Βόλο. Την ενδιαφέρει να μαζέψει τα λεφτά. Από εκεί και πέρα δεν είναι θέμα Τρόικα. Συμφωνώ. Άλλο είναι το θέμα. Δεν καταλαβαίνεις. Η Τρόικα έχει παρενέργειες στην ελληνική κοινωνία. Εντάξει. Και μία εκ των παρενεργειών αυτών είναι και αυτό το πράγμα. Εντάξει. Λοιπόν, εσύ χιουμοριστικά είπες θες κάτι, ως το πιάσανε. Ποιο, τι είπα? Δηλώστε πάω και ότι πάτε στην Τρίπολη. Βεβαίως. Εντάξει. Όποιος το κατάλαβε, το κατάλαβε. Εγώ γέλασα με αυτό που είπες. Πραγματικά ήταν ένα πολύ έξυπνο αστείο. Από εκεί και πέρα σου λέει, αφού ξέρεις ότι είναι στοχοποιημένοι ο παδί του Ηρακλή. Είστε, τι να κάνουμε. Λοιπόν, δεύτερον. Και μετά από αυτό με τη Χρυσή Αυγή που έγινε την Μπουγκά, στη Μηχανιώνα, ακόμα περισσότερο στοχοποιημένο. Οπότε, άστο, αυτό έγινε τώρα. Αυτό πάει. Δεύτερον. Αυτό πάει, έγινε. Δεύτερον. Εγώ φοβάμαι τώρα. Δεύτερον. Φοβάμαι τώρα εγώ για την Κυριακή. Φοβάμαι γιατί πήρα μηνύματα. Ότι το μάτι θα είναι κόλαση. Να τελειώσω. Έχουμε να μιλήσουμε. Άντε, μπράβο. Λοιπόν, δεύτερον. Δεν είναι ώρα ούτε για ανάθεμα ούτε για τίποτα. Η ομάδα ήταν κατώτερη των περιστάσεων. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω και με πρόλαβες. Η ομάδα ήταν κατώτερη. Στον αγωνιστικό χώρο έχει να πει τίποτα για το διαιτητή? Ναι, πολλά μπορεί. Τι να πει δηλαδή? Δεν αποτελούν αλήθεια όμως. Κάτσε, τι έκανε ο διαιτητής? Άσε τώρα την αστυνομία, άσε τα δακρυγόνα. Ο Ηρακλής ήταν αυτός που έπρεπε. Πέρα από 1-2 ποδοσφαιριστές,
Το βασικό ποιο είναι? Πέρα από 1-2 ποδοσφαιριστές, Μπράβο. οι υπόλοιποι δεν δικαιολόγησαν ούτε τη φανέλα που φοράνε, ούτε την αξία τους, ούτε τον τίτλο της ομάδος η οποία πάει τρένο για να ανέβει στην κατηγορία. Απαράδεκτη. Έχουν την ευκαιρία να το ανατρέψουν στα μάτια του κόσμου την Κυριακή. Γιατί χάθηκε ο Νιαμάθικη, δεν χάθηκε ο πόλεμος. Απλά. Εγώ το μάτς δεν το είδα, είχα τηλεάστη. Απλά μου είπανε ο Ηρακλής στο θέμα των οπαδών έχει δίκιο, στο θέμα του Τραμπούκου έχει δίκιο, στο χορτάρι ήταν απαράδεκτος και ο διαιτητής δεν διαμόρφωσε αποτέλεσμα. Αυτό μου είπανε. Ο διαιτητής θα σου πω. Ναι. Ο διαιτητής το πρώτο. Έτσι μου είπανε. Δεν σου λέω εγώ. Και δεν παίρνω εγώ ότι είναι αυτό. Δεν στέκομαι στη διαιτησία ποτέ και το ξέρεις. Ο διαιτητής το 25 λεπτό είχε βγάλει 4 κίτρινες κάρτες. Ήτανε. Όχι. Πόσες ήταν από αυτές? Οι 2 ήταν. Άρα. Το Μπαμπορίδη το θυμάσαι, το πάω και Ηρακλή 1-0 στην Τούμπα που οριόμουνα. Ναι, βέβαια. Το Μπαμπορίδη. Σφαγή του Ηρακλή. Ναι. Τι είχα πει όμως, και είχαν θυμώσει και φίλοι μου ποδοσφαιριστές. Είστε κότες. Είστε κότες. Ο διαιτητής βλέπετε ότι θέλει να σας φάξει. Τάκλιν στην καροτίδα. Να ξεφτυλιστεί ο διαιτητής, να μείνετε με 5 παίκτες. Θα μείνει με 5 παίκτες. Ας μείνει. Δεν θα ξεφτυλιστεί κανένα διαιτητής. Να σου πω. Με συγχωρείς, δεν λέγανε πολλοί φίλοι του ΠΑΟΚ το ίδιο στο Άρης ΠΑΟΚ που λέγανε για το Σπάθα. Απέδειξε εσύ ότι είναι εξευτυλισμένος ο διαιτητής. Μη δείχνεις κατώτερο. Ούτε ο Άρης το απέδειξε στην Τούμπα με τον ΠΑΟΚ στο 3-0. Ούτε ο ΠΑΟΚ στον Άρη. Ο ΠΑΟΚ ακόμα περισσότερο γιατί δεν πέρασε τη σέντρα στο Χαριλάου. Εντάξει. Και ο Ηρακλής δεν το απέδειξε στο Βόλο. Αυτά πρέπει να τα πούμε. Έτσι. Λοιπόν, διάβασε μηνύματα. Θα διαβάσω. Εγώ πριν πεις. Απλά θα πω ότι. Για να τελειώσω. Να τελειώσεις. Θα πεις. Να πω. Λοιπόν, είναι πρώτα απ' όλα εγκληματικό αυτό που έγινε στην αστυνομία. Είναι το πρώτο και το Α και το Ω. Και όποιο έδωσε εντολή. Δεύτερον, θα πρέπει ο προπονητής και οι ποδοσφαιριστές να αναλογιστούν σε ποια ομάδα είναι. Τι σκοπό έχει και τι στόχο έχει η ομάδα. Γιατί την Κυριακή το Καφτατζόγλιο θα είναι ηφαίστειο. Τον κόσμο που θα δείτε την Κυριακή, οι περισσότεροι από εσάς. Δεν καλό. Οι περισσότεροι από εσάς. Δεν καλό. Οι περισσότεροι από εσάς που παίζετε στον Ηρακλή δεν έχετε ξαναδεί τόσο κόσμο σε γήπεδο. Ούτε θα ξαναδείτε. Κόκκινε. Πιθανόν να μην ξαναδείτε. Κόκκινε. Οφείλετε λοιπόν σε αυτόν τον κόσμο που έχει περάσει το Γολγοθά του, έχει κουβαλήσει ένα σταυρό μαρτυρίου ασήκωτο. Δεν είναι λόγια, είναι η αλήθεια. Ο Γολγοθάς τώρα και οφείλετε να ματώσετε μέσα στο γήπεδο και ας κερδίσει ο καλύτερος. Ωραία. Τελείωσες? Είπα κάτι παραπανίσου και έβαλα σάλτσα. Δεν είπες το κυριότερο. Πες μου. Το μάτς αυτό πολύ πιθανό να μην τελειώσει. Είναι υψηλού κινδύνου, σωστό. Και ξέρεις γιατί? Γιατί πήρε το OK η οπαδή του Ηρακλή από τη διοίκηση. Ξέρεις τι είπε σε ανακοίνωση η διοίκηση του Ηρακλή στους οπαδούς? Δεν το άκουσα, τι είπε. Σαν να τους λέει έμεσα, κάντε το κόλαση. Δεν άκουσα, γιατί δεν ανακοίνωσε. Μπορούν να διαχειριστούν οι οπαδοί του Ηρακλή το κόλαση έτσι όπως το θέλει η διοίκηση και έτσι όπως το λαμβάνουν υπόψη τους οι οπαδοί του Ηρακλή? Επειδή εδώ υπάρχει την ομάδα, πιστεύω πως ναι. Κόκκινε. Εδώ υπάρχει μια απειρία του Προέδρου του Ηρακλέους. Και πρέπει να την πούμε. Γιατί πρέπει να προλάβουμε το κακό. Όχι να θεραπεύουμε κάτι που δεν θεραπεύεται μετά. Ναι. Αυτό ισχύει και στις αρρώστιες, ισχύει και στη δουλειά, ισχύει και στην μπάλα. Πρόσεξε. Βγάζει μια ανακοίνωση, πάει Ηρακλής. Μπορεί να τη διαβάσεις? Να τη βρω. Τι να τη βρει, τη διάβασες? Όχι. Τι σκατά κάνεις? Δεν τη διάβασες? Είχα πάρα πολύ δουλειά. Είχε δουλειά. Τι έκανες? Όχι, τίποτα. Είχα πάρα πολύ δουλειά. Μόνο μαζί σου είχα μια μισή ώρα στο Ναι, εντάξει λοιπόν. Άμα ήταν θα στο έλεγα. Λέει λοιπόν η ανακοίνωση τελειώνοντας. Να το βρω. Είπε εκεί για την αστυνομία, είπε για τον Τραμπούκο, είπε για τις φωτοβολίδες, είπε για το διαιτητή. Ηρωνεύτηκε την αστυνομία, έκανε διάφορα. Στο τέλος θέλω να διαβάσεις. Τον επίλογο της ανακοίνωσης της ΠΑΕ Ηρακλής. Και λέω, προσέξτε, είναι Πέμπτη. Πέμπτη είναι? Ναι, η λαϊκή είχαμε κάτω στην Κανάρη, σωστά, Πέμπτη είναι. Πρόσεξε να δεις. Η διοίκηση του Ηρακλή θέλει κόλαση το παιχνίδι, αλλά όχι με το πρώτο σφύριγμα να μπείτε μέσα να το διακόψετε. Πρέπει να κάνετε ένα ραντεβού, οι οπαδοί του Ηρακλή με τη διοίκηση, για να δείτε πώς μπορείτε να βοηθήσετε την ομάδα στο αγωνιστικό κομμάτι, χωρίς. Διαβάσω. Όχι, μην διαβάζει τίποτα. Διάβασε τις τελευταίες 5 σειρές. Λοιπόν. Την τελευταία ράδα διάβασε. Παράλληλα, οφείλουμε να εκφράσουμε τα θερμά συγχαρητήρια στην αστυνομική διεύθυνση της Αλίας, η οποία εφάρμοσε στο ακέραιο τις εντολές που είχε, τήρησε εντάξει σε όλο το υπόλοιπο πολεοδομικό συγκρότημα της πόλης του Βόλου, κράτησε μακριά τους χιλιάδες και ανόλικους βάρβαρους που την απειλούν. Ηρωνικό είναι, ναι.
Δεν κατέρευσε ούτε ένα σπίτι, δεν στυλιτεύτηκε ούτε μία εκκλησία και οι πραγματικά αγαπητοί κάτοικοι του Βόλου θα πάνε αύριο σόι καιαβαβεί στις δουλειές τους, μαθητές, σχολεία κλπ. Φυσικά δεν αξίζει να συζητάμε για την πρωτόγονη νοικιά της συνταγματική απαγόρευση κατηγορίας. Κυκλοφορία στην Εθνική Οδό με γιοταχή πινακίδες από τη Βόρεια Ελλάδα, ούτε για τον εξαναγκασμό. Πιο αργά διάβαζε σε οπισθοχώρηση, σε οπισθοδρόμηση χιλιάδων βορειοελλαδιτών. Απλά πράγματα, λεπτομέρειες. Ξεχνούν όμως κάτι απλό. Ότι όλοι αυτοί οι σοφοί έχουν ονοματεπώνυμο και τους γνωρίζουμε έναν. Ρε κόκκινες, είπα την τελευταία ράβη. Δυστυχώς σήμερα αφαιρέθηκε από την Παΐρακλη το δικαίωμα και η υποχρέωση να συστήνουμε από τους δικούς μας φιλάθλους ηρεμία και σύνεση. Διάβασε το ξανά, αργά. Δυστυχώς σήμερα αφαιρέθηκε από την Παΐρακλη το δικαίωμα και η υποχρέωση παράλληλα να συστήνουμε από τους δικούς μας φιλάθλους ηρεμία και σύνεση. Σύνεση. Ο Ηρακλής δεν μπορεί να είναι ήρεμος και συνετός. Όχι πια. Κύριοι, όσοι συμμετείχατε στα σημερινά, άστο. Ξέρεις τι λέει εδώ. Έχεις δει το έργο Πανατάτης Ποπολάρος με τον Πρέκα. Στη Ζάκηδο που γύρισε το 1974. Το έχεις δει. Γούσταρο Πρέκα στην. Πώς τη λέγανε ρε την κόμενα. Ωραία γυναίκα. Ναι. Την κόρη του Παπαγιανόπουλου τέλος πάντων στο έργο. Λοιπόν, γινόταν φασαρίες κτλ. Οπότε ο Παπαγιανόπουλος λέει: τι να κάνω, έχω δώσει λέει την υπόσχεσή μου. Εγώ πάντως θα σε καλέσω στο γάμο και εσύ κάμε ό,τι θέλεις. Ναι. Δηλαδή του λέει του Πρέκα: εγώ θα σε καλέσω στο γάμο και εσύ κάμε ό,τι θέλεις. Αν του λέει κλέψτηνα. Ναι. Έτσι και η διοίκηση του Ηρακλή. Εγώ σου λέω, σου αφαιρώ το δικαίωμα να είσαι φρόνιμος και εσύ κάμε ό,τι θέλεις. Πρόσεξε τώρα. Το έργο ήταν καλό. Την πήρε ο Πρέκα στην. Πώς τη λέγανε, μωρέ γαμότο. Τι λέγανε, την πήρε ο Πρέκας. Από εκεί του έμεινε βέβαια το κουσούρι. Νομίζω ότι γυρίζει ταινίες ακόμα. Α στείλει κάποιο φίλο το όνομα της πρωταγωνιστής. Πρόσεξε τώρα να δεις. Και η ταινία έληξε ωραία. Έληξε ωραία. Παπαγιανόπουλος, ο Κόντε Τιμάρας κτλ. Εδώ τώρα δεν είναι έργο. Εδώ είναι. Και δεν αστείο. Εδώ τώρα δεν είναι να δώσει ένα πλάγιο out ή ένα φάουλ. Και να μπουκάρουν 30.000 μέσα. Γιατί αν ο διαιτητής θέλει να παίξει 50-50, θα παίξει. Το 50-50 σημαίνει ότι εμείς δεν θέλουμε 50-50, εμείς θέλουμε 80-20. Εάν δεν παίξει και ανάποδο διαιτητής 60-40 το Πανετολικό, το μάτς δεν λύγει. Άρα λοιπόν εδώ ο Ηρακλής κινδυνεύει με αφαίρεση βαθμών, γιατί οι Ηρακλείς δεν κρατιούνται. Και δικαίως δεν κρατιούνται, γιατί υπέστησαν τραμπούκο από την πολιτεία, στοχοποιημένοι οι οπαδοί του Ηρακλή από την αστυνομία, όχι από την πολιτεία, που δίνει εντολή στον κάθε αστυνομικό να πράξει αυτά που πράττει. Λοιπόν. Βλέπω και το όνομα του διαιτητή τώρα. Μπέτη Λιβανού. Βλέπω και Χαρίλαος Χαρίτων. Βλέπω και το Μπέτη Λιβανού. Βλέπω και το όνομα. Ναι, έκλεψε ο Πρέκας. Βλέπω και το όνομα του διαιτητή. Ναι, ποιος είναι? Σελίμος Λακωνίας. Πώς? Σελίμος Λακωνίας. Σελίμος. Τι είναι αυτό ρε, επίθετο είναι αυτό ρε. Σελίμος. Εγώ αν είχα σημαντική Σελίμο θα τον πλάκωνα κάθε μέρα στο ξύλο. Άκου Σελίμος. Και ήταν ο διαιτητής αναμέτρησης Ηρακλής Ολυμπιακός Βόλου. Το 0-1. Ναι. Καλά σε πήγε. Εντάξει. Εντάξει. Τι δεν μιλάμε. Ότι είναι από τη Λακωνία. Σε πειράζει η Λακωνία. Οι χειρότεροι διαιτητές είναι Θεσσαλονικής. Οι χειρότεροι διαιτητές είναι Θεσσαλονικής. Ποια Λακωνία και ποια Λαπωνία. Θα ήθελα το Σημειονίδη Πιερίας. Τι ήθελες? Το Σημειονίδη Πιερίας. Για τον Ελικόνα μονοπάτι πήρα. Άμα ήθελα, σε έδινε κανένα σφύριγμα ανάποδο. Τσαμπουκάδα, Τσαμπουκά. Αυτή η Λακωνία θα σου πει. Φίλε, τσαμπουκά με αφήσαν να πάω. Δηλαδή αυτή η αλητεία. Το ότι βγαίνει ο Αχιλλέας ο Μπέος και δηλώνει ότι συνάντησα κάτι τύπους και κάνει δηλώσεις, ενώ δεν είναι παράγοντας ομάδος. Και κάνει τα να πού ένα παιχνίδι από μόνος του. Τι θα με κάνει τώρα, δηλαδή με συγχωρείς κάποια στιγμή. Ελλάδα είναι εδώ, μαγιά του καλά έκανε και το έκανε. Από εκεί και πέρα ο Ηρακλής, η δική του μαγιά είναι να το πάρει, τραμπούκο, μαγιά χωρίς να γίνει τίποτα. Χωρίς να γίνει τίποτα. Μπορεί. Μακάρι να μπορεί. Εγώ αμφιβάλλω. Εγώ λέω ότι πρέπει το γήπεδο να σκάσει. Μακάρι. Να σκάσει το γήπεδο. Ναι, και στο πρώτο στραβοσημείο που είναι μέσα. Όχι. Αυτό πρέπει να προσέξουν. Να υπάρξει να περιφρουρήσουν. Πολύ ωραία περιφρουρήση. Να περιφρουρήσουν λοιπόν οι ίδιοι Ηρακλήδεις. Μην μπει κανένας μέσα κτλ. Μέχρι το 85-0-0, 86-0-0, μέχρι το τέλος το παλεύουμε σε οποιοδήποτε τομέα μας μέχρι το τέλος. Και δηλώνω και κάτι από τώρα. Δήλωσε. Και μιλάω πάρα πολύ σοβαρά. Να μιλήσεις. Οφείλει η διοργανώτρια αρχή να αλλάξει η ώρα στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ την Κυριακή. Γιατί τι είναι? 6 και 4 δεν παίζει ο ΠΑΟΚ. Ο Ηρακλής τι ώρα παίζει? 6. Πρέπει να αλλάξει. Άμα πάνε 15.000 Παοξίδες και 15.000-20.000 Ηρακλήδεις και συναντηθούνε. Ναι. Εμείς το λέμε γιατί αγαπάμε αυτήν την ότι. Εάν δεν μπορεί η αστυνομία. Εάν δεν μπορεί η αστυνομία
να φυλάξει ένα παιχνίδι μεταξύ οπαδών Βόλου και Ηρακλή, σίγουρα δεν θα μπορεί η αστυνομία να φυλάξει το Ηρακλής ΠΑΟΚ. Σωστό. Οφείλετε να έχετε το νου σας, εμείς σας το λέμε, μη μας πείτε μετά τα καημένα τα παιδιά. Μπράβο. Τα καημένα τα παιδιά το αίμα τους βράζει, αλλά, έχουν άλλο τρόπο σκέψης. Αλλά τώρα επειδή είναι τα τηλεοπτικά μέσα και τα λοιπά, πρέπει μέχρι εισαγγελική... Εμείς οφείλουμε να του... Αν εσείς δεν υπολογίζετε την ανθρώπινη ζωή μπροστά στην τηλεθέαση και στα λεφτά, κάντε ό,τι θέλετε. Εμείς οφείλαμε να το πούμε και ο Ηρακλειδέας θα πάει στο γήπεδο τσιτωμένος μέχρι εκεί που δεν πάει. Και ο Παοξής θα πάει για την πρωτιά. Εντάξει, αφήστε να βγάλουν το πάθος τους μέσα στο γήπεδο και μην τους φέρετε να συναντηθούν. Γιατί αν συναντηθούν δεν θέλω να σκέφτομαι τι μπορεί να γίνει. Ούτε εγώ, ούτε ο Κώστας, ούτε κανένας. Ναι, σωστό. Λοιπόν, καλά έκανες. Η πρώτη ώρα ήταν μια προσφορά από τον Γεωργιάδη Σέρες, ο οποίος ανακαινίζει το παλιό σου μπάνιο με 1.190 ευρώ. Με ένα τηλεφώνημα στο 23 21 03 74 79 και η Ματέρια, όπου έχει 2 σημεία πώλησης για ιδιώτες και επαγγελματίες υλικά ανακαίνησης. Στο 23 14 76 790 μπορείτε να βρείτε τα πάντα. Ευχαριστούμε τους φίλους οι οποίοι στείλανε μπέτη Λιβανού. Αυτό δείχνει ότι συμμετέχετε ψυχείτε και σώματι στην εκπομπή. Το συνέκρινα με τον Παπαγιανόπουλο. Ναι, ήταν λέει... ωραίος παραλληλισμός. Μ' αρέσει η συμμετοχή τους. Ναι. Δηλαδή και στο διάλογο που κάνουμε και στην κουβέντα που κάνουμε, η οποία ποτέ δεν είναι στημένη, εντάξει, μ' αρέσει που συμμετέχετε με τον τρόπο, γιατί πραγματικά κάποια στιγμή μυαλό είναι κολλάει. Και εγώ δεν είμαι καλός με τις ελληνικές ταινίες, ούτε με ηθοποιούς, οπότε την ξέχασα, ναι. Λοιπόν, οι φίλοι του ΠΑΟΚ, 9.55 κενό, γιατί ξεκινήσετε, ήρθαν 9.24 μηνύματα, κόψατε. 9.55 κενό. ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54.340. 2 εισιτήρια για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Αστέρα Τρίπολης. Πάμε σε διάλειμμα, κύριε Θανάση Πολίτη, που αναλάβατε τη ρύθμιση των οίκων. Και αμέσως μετά να ανοίξουμε γραμμές. Να ανοίξουμε γραμμές. Πάμε. Ματέρια, η ανερχόμενη ελληνική εταιρεία δομικών υλικών. Πάντα κοντά στον ιδιώτη και τον επαγγελματία. Και το αποδεικνύουμε έμπρακτα με ειδικές προσφορές. Laminate δάπετα από 6 ευρώ το τετραγωνικό. Στεγανοτικό επαλυφόμενο από 1,5 ευρώ το τετραγωνικό. Τσιμεντοσανίδα από 7 ευρώ το τετραγωνικό. Υλικά θερμομόνωσης από 11 ευρώ το τετραγωνικό. Αλλά και πλήθος υλικών ανακαίνησης και ενεργειακής αναβάθμισης της κατοικίας. Ματέρια για μικρά και μεγάλα έργα. Σε 2 σημεία πώλησης. Τηλέφωνο 2310 476 790 και στο www.materia.gr. Θέλεις να ανακαινήσεις το μπάνιο σου σε 4 μέρες? Φύγαμε για Γεωργιάδη στις Σέρρες. Με 1.190 ευρώ με ΦΠΑ σου ξυλώνει το μπάνιο, πετάει τα μπάζα και περνάει τα πλακάκια με δικά του κορυφαία συνεργεία. Επιλέγουμε μέσα από 25 σχέδια πλακάκια πρώτη ποιότητα από Ιταλία και μας δίνει μπανιέρα, λεκάνη, βρύσες και νηπτήρα με κολόνα, όλα επώνυμα, δηλαδή πυραμής. Τελειώνουν τα πάντα σε 4 μέρες, χωρίς να κυνηγά συνεργεία. Δώρο σοβάντισμα, κόλλες και σχεδιασμός. Μας βρίσκει και υδραυλικό σε συμφέρουσα τιμή. Μας το ζητήσατε. Το ξανακάναμε. Ηλιακός θερμοσύφωνας πυραμής επιλεκτικός. 160 λίτρα και 10 χρόνια εγγύηση, μόνο 650 ευρώ με ΦΠΑ και δωρεάν τοποθέτηση σε πλάκα στη Θεσσαλονίκη. Γεωργιάδης. Μπάνιο, δάπεδο, κουζίνα. Τηλέφωνο 23 21 0 37 479 και στο www.georgiadishome.gr. Έλα, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Αθλητικό Μετρόπολης 95,5. Το πρώτο ραδιόφωνο της Μακεδονίας. Στο Princess Casino στη Γευγελή το Μάιο, έως και 310.000 ευρώ σε καθημερινές κληρώσεις, δικά σας. Δευτέρα έως Παρασκευή, με κάθε είσοδο στο καζίνο σας δίνουμε από 5 έως και 50 ευρώ promotional tickets. Το Μάιο, όσο παίζετε, παίρνετε διπλούς πόντους σε όλα τα παιχνίδια και διπλούς λαχνούς για τις καθημερινές και τις μεγάλες κληρώσεις Big Draws κάθε Παρασκευή για 15.000 ευρώ μετρητά. Princess Casino στη Γευγελή. Πείτε στον κόσμο του. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια, είστε η καλύτερη ομάδα. Κερνάω πίτσα. Πάρε στην πίτσα Λεοντόρο να παραγγείλεις μία. Με μία πίτσα θα τη βγάλεις coach. Η πίτσα special γίγας μαμούθ Λεοντόρο είναι ατελείωτη. Θα χορτάσουμε όλοι μόνο με 12,5 ευρώ. Η πίτσα Λεοντόρο γιορτάζει 20 χρόνια και ρίχνει τις τιμές της χωρίς να ρίξει ούτε την ποιότητα ούτε την ποσότητα.
Πίτσα Λεοντόρο. Μπείτε στο site leodoro.gr και ενημερωθείτε για τις νέες εκπτώσεις και προσφορές. Πίτσα Λεοντόρο. Εγγύηση ποιότητας, απόλαυση γεύσεων. Καλέστε για το κέντρο 2310 200 106 ή ανατολικά 2310 888 590. Ζωή σημαίνει κίνηση. Κίνηση σημαίνει μπαταρία. Μπαταρία σημαίνει στάνταρ. Κέντρο μπαταρίας στάνταρ. Μπαταρίες για μεταφορά, μετακίνηση και βιομηχανική ενέργεια. Κέντρο μπαταρίας στάνταρ. Για κάθε τύπου μπαταρία κάνε τη στάνταρ κίνηση. Μοναστηρίου 96 και Παλιά Εθνική Οδός Θεσσαλονίκης Βέρειας. Για δωρεάν υπηρεσία delivery και πληροφορίες τηλέφωνο 2310 52 30 14. Αθλητικό Μετρόπολης. Δίκτυο αθλητικής ενημέρωσης. Αθλητικό Μετρόπολης 95,5. Η αθλητική σας ενημέρωση κάθε λεπτό. Πακέτο, φίλε μου, το σέρβις. Ναι, αλλά από 62 ευρώ στη Mercedes-Benz παίρνεις το καλύτερο πακέτο. Ελάτε σήμερα στο δίκτυο εξουσιοδοτημένων επισκευαστών Mercedes-Benz και κάντε σέρβις στο αυτοκίνητό σας από 62 ευρώ. Με τα πακέτα σέρβις γνωρίζετε από πριν τι ακριβώς θα πληρώσετε για εργασία και ανταλλακτικά, ενώ ταυτόχρονα εξασφαλίζετε άνεση, σιγουριά και ασφάλεια στην πιο ανταγωνιστική τιμή. Σέρβις από 62 ευρώ με τη σφραγίδα της Mercedes-Benz. Κρύο, καιρός για τζάκι. Και όχι οποιοδήποτε. Nuovo Camino. Τζάκι νερού. Τοποθετώντας ένα τζάκι καλοριφέρ με λίγα ξύλα, θερμαίνεται μέχρι και 250 τετραγωνικά μέτρα. Έχετε άφθονο στο νερό και ζεσταίνεστε απόλυτα, χωρίς πετρέλαιο ή φυσικό αέριο. Η έξυπνη λύση στο χώρο της θέρμανσης που συνδυάζει οικονομία, ζέστη, ασφάλεια και ομορφιά. Ελληνικής κατασκευής, οικολογικό, με πιστοποίηση και δυνατότητα επιδότησης. Nuovo Camino. Παραφεντίδου 13, Πηλαία, Θεσσαλονίκη. Τηλέφωνο 2310 322 766. Nuovo Camino. Ήρθε για να μείνει. Αυτό κι αν είναι είδηση, η επιτυχία επαναλαμβάνεται. Έρχεται και τέταρτο μπαζάρ στη Θεσσαλονίκη, Γίγα αυτή τη φορά. Μόνο για αυτό το τρίμερο, Πέμπτη Σάββατο, το Γίγα Μπαζάρ ξανανοίγει Πανδώρας και Λαζάρου Τσάμι στα Κωνσταντινοπολίτικα. Γίγα Μπαζάρ με γίγα ευκαιρίες που δεν θα πιστεύετε στα μάτια σας. Τελευταία τεμάχια σε εκατοντάδες προϊόντα. Τρέξτε να προλάβετε. Κύριε Προσωπάρχα, που εξυφανίστησαν άπαντες. Η ώρα είναι 10η πρωινή και θα έπρεπε να ευρίσκονται από ώρα εις τα θέσεις των. Το χειμώνα δεν τα θέλω ψαθίνο καπέλο, θέλω θάλασσα, γαλάζια και αμμούδια. Να ξαπλώνουμε όλοι χάμα πάνω στη ζύψη την άμμο με τσάμπο σακούλες στη σκαπανιέρα. Το χειμώνα δεν τα θέλω, θα τα κάνω λαμπογέλο, αν δεν το βαρκάκι τζάμπο φουσκωτό. Τα αγαπώ το καλοκαίρι, το καλοκαιράκι, δεν το νιώθω μακριά. Μία βόλτα από τα τζάμπο, φέτος θα μου φέρει πιο νωρίς η ξαγλιάσια. Δεσποινής, γράψτε, προς τον αξιότιμον Υπουργών Εργασίας. Διαμαρτυρόμεθα εντόνως δια των αποπροσανατολισμών που προκαλούν τα εποχιακά καλοκαιρινά είδη της αλυσίδας καταστημάτων Τζάμπο. Παραγωγικές δυνάμεις της χώρας ευρίσκονται εις κατάσταση διακοπών εκ μηνός Μαΐου. Κρούω τον κόδωνα του κινδύνου, διότι κάποιοι κρούν τον κόδωνα των διακοπών. Τα αγαπώ το καλοκαίρι, το καλοκαιράκι, δεν το νιώθω μακριά. Μία βόλτα από τα τζάμπο, τώρα θα μου φέρει καλοκαιρινή δροσιά. Και δεύτερο τζάμπο στην Πηλαία, στο IKEA. Στους 95,5 η αθλητική φωνή της Μακεδονίας. Αθλητικό Μετρόπολης. Αθλητική ενημέρωση με άποψη. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Η αθλητική σας ενημέρωση κάθε λεπτό. Αναμειγνύοντας κόκκινο και μπλε, δημιουργούμε το μοβ. Αναμειγνύοντας πρωτοπορία και τεχνογνωσία, δημιουργούμε το νέο κατάστημα Κοσμάογλου. Ένα μοναδικό χώρο αφιερωμένο στο χρώμα και τη διακόσμηση που αλλάζει τα δεδομένα στη Θεσσαλονίκη. Με 55 χρόνια πείρα, τη μεγαλύτερη ποικιλία και τις καλύτερες τιμές, κάθε σας ανάγκη γίνεται αγοραστική εμπειρία. Νέο κατάστημα Κοσμάογλου, Εθνικής Αντίστασης 82, Φοίνικας. Νέα εποχή στο χρώμα. Βρείτε τις αποχρώσεις που σας ταιριάζουν μέσα από τη μεγάλη γκάμα των χρωματολογίων της Vitex.
Βάψε ό,τι θες μόνο με Vitex. Εδώ είμαστε, 2-31-0-90-90-90. Πολίτης Θανάσης στη ρύθμιση του ήχου. Εδώ παρέα μας. Ο κόκκινος, τι έπαθε, πέθανε, τι έγινε. Με το έκανε, τι έπαθε. Λιποθύμησε από τη ζέστη. Ρε εσύ, πού είναι ο κόκκινος. Πάμε στον πρώτο κύριο, ναι. Δεν ακούω τίποτα. Ναι, ναι. Άντε, γεια. Γεια σου Κώστα, ο Αλέξανδρος είμαι. Καλώς το να. Τι έγινε, Αλέξανδρε? Τι να γίνει. Είπες αλήθειες, πολλές αλήθειες σήμερα. Σε ευχαριστώ. Χθες δεν είπα. Και χθες είπες και προχθές είπες. Τέλος πάντων. Τώρα δεν θέλω να σε επενέψω. Τέλος πάντων. Να μην με επενέψεις τότε. Αυτό το χθεσινό δεν μπορώ να καταλάβω. Για ποια ελληνική δημοκρατία μιλάμε. Να επιθέσεις να πας κάπου και να μην σε αφήνουνε. Άντε εμείς ήμασταν τυχεροί, μας σταμάτησαν στα Μάλκαρα και μας γυρίσανε πίσω. Κάποιοι που πήγαν μέχρι τα Τέμη και τους γυρίσαν πίσω. Τι να πω, δεν μπορώ να καταλάβω. Ήταν ένας κύριος με τη γυναίκα του στα Μάλγαρα και του σταματήσαν επειδή είχαν σαλονικές πινακίδες. Του λένε πού πας, λέει πάω στην Αθήνα. Και τον είχαν τον άνθρωπο καθυλωμένο εκεί μέχρι να τελειώσει το μάτι του. Είπαν θα μείνεις εδώ και μετά λέει θα φύγεις. Αυτά που κάνουν την Κυριακή, όσο και ήσυχος να θες να κάτσεις, δεν θα σε αφήσουνε. Το ξέρω φίλε. Μας βγάλαν την ψυχή, δηλαδή τι τρομοκρατία ήταν αυτή. Μαγκιά, θα σε πάμε μέσα, θα σε κρατήσουμε για αυτόφερο, το ένα το άλλο. Και άμα σε πάνε μέσα, τι θα σε κάνουνε, τι παράπτωμα έχω κάνει. Πήρα τα μάξι μου και πάω βόλτα. Θα σε βρούνε, καλησπέρα και από μένα φίλε. Ξέρεις τι μπορεί παράπτωμα. Ο Αλέξης είμαι. Θα βρούνε άμα θέλουν να σε φορτώσουν παράτομα, θα σε φορτώσουν. Μας βρίσκουνε ό,τι θέλουνε. Αλλά το χθεσινό ήταν το κάτι άλλο. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Γι' αυτό και το αναδείξα. Συγγνώμη λίγο Γρηγόρη. Για ποια ελληνική δημοκρατία. Χούντα. Να σε καλά, να σε καλά. Έλα Μίκο, είναι αγανακτισμένος. Κώστα σε παρακαλώ πολύ. Να σε καλά Αλέξανδρε. Παρακαλώ. Σταμάτα. Μαζί σου Αντρέα για μια Ελλάδα. Μαζί σου Αντρέα για μια. Σταμάτα ρε τα πω ρε. Μαζί σου Αντρέα για μια Ελλάδα νέα. Χούντα τώρα Χούντα. Ναι. Πάρε 300 ευρώ σήμερα τώρα. Άιντε. Ναι. Κωστή. Ναι φίλε. Σωστά είναι έτσι όπως τα είπατε. Ναι αλλά κόκκινε. Ναι αλλά κλείσε το ράδιο. Εχθές το μάτσι ήταν αλλίως αποτελέσματος. Καταρχήν ο Ολυμπιακός Βόλου έπρεπε να πέσει με 9 παίχτες. Γιατί σε 2 λεπτά ο Σκούρος ο Λύς έκανε 3 φάουλ. Εκ των οποίων τα 2 ήταν η κίτρινη κάρτα που σημαίνει κόκκινη. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, ο Πινδώνης έπρεπε να έχει 1 κάρτα από το πρώτο και 1 στο δεύτερο κόκκινη 9. Και τρίτον, τα offside που έκοβε στους παίχτες του Ηρακλή. Την Κυριακή ετοιμαστείτε για ένα πάρτι show στην Κανόλευκη Κυρκίδα στην αυτόνομη θύρα 10. Πάει το μας, δεν τελειώνει. Και όποιος διανοηθεί να παίξει με τις πλάτες και τις τύχες του Ηρακλή, στο Καφτατζόγλι όχι μόνο θα πεθάνει, αλλά δεν θα έχει καμία. Τι λέτε ρε παιδιά τώρα. Τι λένε. Τι λέτε ρε παιδιά τώρα. Παρακαλώ. Έλα, γεια σας. Ναι. Γεια σας. Μ' ακούτε, εγώ είμαι. Ναι, εσύ είσαι βέβαια. Λοιπόν, πες λίγο τώρα αυτό που λέει εκεί δίπλα. Ναι. Καλός είναι, αλλά η μαγιά δεν πουλιέται, λανσάρεται να του πεις. Για να μην ρεστάρει καμιά μέρα. Γιατί εσύ τι είσαι φορτωμένος. Θα σου πω τώρα. Είπατε για το παιχνίδι του Ηρακλή. Ναι. Βασικά είμαι Ηρακλειδέας, μην κρυβόμαστε. Είναι την ίδια ώρα περίπου με του ΠΑΟΚ. Ναι, αν θυμάμαι καλά, ο ΠΑΟΚ παίζει 6 τετάρτου. Δεν το ξέρω εγώ. Είναι όχι η ώρα να αλλάξει, αν μπορούν τη μέρα να αλλάξουν. Ναι, σωστό. Ακόμη πιο σοφό. Για να μην έχουμε άλλα τραβήγματα. Αφού τους ενδιαφέρει, λες, η ησυχία και η ηρεμία και η τρομοκρατία να μην υπάρχει. Αν μπορεί να το βάλουν του Ηρακλία στο Σάββατο. Γιατί ο Βόλος είναι κοντά και πρέπει παίζουν όλα τα παιχνίδια της Football League, δεν μπορεί να αλλάξει. Αυτό είναι τώρα το θέμα. Ότι είναι παίζουν... τελευταία αγωνιστική, δεν είναι τρίτη αγωνιστική. Δεν ξέρω, κύριε, δεν ξέρω αν το παιχνίδι του ΠΑΟΚ
με του Τρίπολης και των Ιωαννίνων είναι την ίδια ώρα. Είναι. Όχι. Εάν δεν είναι, μπορεί να αλλάξει. Εάν ήταν. Άκου λίγο. Σωστά μιλάς. Εάν ο ΠΑΟΚ έπαιζε και αυτό την ίδια ώρα, λόγω ότι οι αγώνες έπρεπε να έχουν τιμιότητα, υποτίθεται, θα ήταν πρόβλημα. Εάν θέλουν, μπορούν να τα αλλάξουν. Αγόρι μου, αυτό που λες. Μπορούν. Καλά τα λέτε. Μπορούν. Αλλά επειδή εγώ γνωρίζω, έχω κάνει εκεί μέσα πολλά για το Ηρακλή και 2 ώρες τη διαφορά να έχουμε. Ναι, είναι θέμα. Ναι, το ξέρω. Κάτι. Κοίταξε. Εσύ το παίζεις. Να το παίξουν παοκτίδες και να κάνουν ζημιά στον Ηρακλή. Το πας αλλού. Θα είναι ανοιχτές οι πόρτες. Το πάει αλλού τώρα ο φίλος. Παλιά γινόντουσαν αυτά. Ναι. Βασικά παιχνίδια. Όχι, εμείς λέμε να μην συναντηθούν παοξίδες Ηρακλήδες και έχουμε φασαρία και μανούρα. Αυτό λέμε. Εντάξει, καλό είναι, αλλά δεν ξέρεις. Πώς το πες το πρώτο. Η Μαγκιά λανσάρεται. Λέγατε τώρα, δεν μπορέσαν να πάνε στο Βόλο, του σταματήσανε. Άμα είσαι λίγο έξυπνος και πας και στα κτέλ να μπεις, πας. Και μια μέρα πριν. Άστο φίλε, παντού κλείσανε. Βιομηχανική ζώνη κλείσανε πολλά. Και αυτοκίνητα από τη Λάρτα και τους Στάσου ρε, κτέλ και τρένα, άμα τους βάζαν θα τους σταματούσανε. Κτέλ και τρένο. Δεν ξέρω. Δεν ήμουν εκεί. Να είσαι καλά, φίλε. Να είσαι καλά. Παρακαλώ. Ναι. Πες το. Γεια χαρά, φίλε. Τι γίνεται σε περίπτωση ισοβαθμίας Πανετολικού με Καλονί, με Ολυμπιακό Βόλου, με Απόλλων Σμύρνης? Πρέπει να το ψάξουμε. Ο λόγος. Ο λόγος είναι ότι εγώ αν ήμουν προπονητής του Πανετολικού και έβλεπα ότι και στις ισοβαθμίες δεν μπορώ να ανέβω, δεν είχα λόγο να κυνηγήσω το μάτς. Σε 4 μέρες υπάρχει μάτς για τα play-off. Και θα κατέβαζα τα πρωτοκλασσά τα ονόματά μου. Τα σενάρια, φίλοι μου, αναγράφονται στα site του Ηρακλή, δεν τα γνωρίζω. Δεν μπορείς να γνωρίζεις. Υπάρχουν κάποια τα οποία γνωρίζω, τι βολεύει. Δεν θέλω να σου πω βλακίες τώρα. Το συγκεκριμένο ούτε εγώ το είδα κάπου δηλαδή στο site του Ηρακλή. Και εντάξει, ο Ηρακλής πρέπει να πάει να κερδίσει. Αυτό εννοείται ότι πρέπει να τα δώσει όλα. Έπρεπε να έχει κερδίσει χτες, να έχει τελειώνει η μπουγάδα. Και τώρα βλέπω ότι άμα κερδίσει όμως, δεν ξέρω, δεν θα έρθει ούτε ένα από τα 3 αποτελέσματα. Γιατί και η νίκη Βόλου είναι. Θέλω να σου πω ευθέως, δεν βλέπω να υπάρχει νικητής στο Καλονί Ολυμπιακός Βόλου. Εγώ δεν το βλέπω να τελειώνει με νικητή. Και εγώ αυτό βλέπω. Ούτε ο Βόλος θα στηθεί στον Εργοτέλ με τίποτα. Ούτε η νίκη Βόλου τη συμφέρει να στηθεί στον Εργοτέλ. Μπορεί να μείνει εκτός play-off. Αυτό το φοβάμαι. Μπορεί να μείνει εκτός play-off, έχει πρόβλημα. Θέλει η νίκη Βόλου να μπει στα play-off? Φυσικά και θέλει. Μακάρι. Ρε φίλε, είναι 50 χιλιάρικα η συμμετοχή μόνο στα play-off. Ξέρεις τι είναι 50 χιλιάρικα στη φουτβολή? Ο Εργοτέλης δεν έχει λεφτά. Πάμε παρακάτω. Το ξέρω. Πάμε. Οπότε, επίσης, όταν δηλαδή μπορεί την Κυριακή, για να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, μπορεί να βρεθεί Super League έστω και από κάτι τέτοιο. Πλέον δεν είναι στο χέρι σου, αλλά μπορεί. Ακόμα και το Παναχαϊκή Απόλλων Σμύρνης, σε δεύτερη ισοπαλία με το Γάζορ, που ο Γάζορ στο δεύτερο γύρο είναι. Με το Γάζορ έχει Δηλημπέρι στον πάγκο, φίλε. Άστο. Πάντως είναι μάτς. Το Γάζορ έχει Δηλημπέρι στον πάγκο, φίλε. Άκου. Σταμάτα ρε κόκκινε. Σταμάτα λίγο. Ένα λεπτό. Εντάξει, θα κάνουμε αβάντα, είπαμε. Σταμάτα. Εντάξει, ηρέμησε. Το μάτς είναι της υπομονής και εγώ βλέπω ότι οι Ηρακλήδες υπομονή δεν έχουν. Δεν είναι καλό αυτό. Το μάτς αυτό είναι της υπομονής και υπομονή οι Ηρακλήδες δεν έχουν. Ο Δηλημπέρης δεν στήθηκε με τον Απόλλωνα, έδωσε δώρο στον Ηρακλή, ο Δηλημπέρης έπαιξε καθαρά. Το περιμέναμε, ο Δηλημπέρης το έδωσε. Ο Δηλημπέρης το έδωσε. Έγινε. Να είσαι καλά. Ο Δηλημπέρης το έδωσε. Και εσείς δεν το εκμεταλλευτήκατε. Παρακαλώ. Έτσι. Δεν χρειάζεται να κάνουμε αβάντα το Δηλημπέρη. Ναι, καλησπέρα. Όλος ο κόσμος λέει μπράβο στο Γάζορο. Σταμάτα ρε Κώστα. Έλα φίλε. Έλα, καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα. Ναι. Λοιπόν, σιγά. Με το πάσο σου. Ναι, κάτσε. Πρέπει να θα πω σοβαρά πράγματα. Τώρα πρέπει να ετοιμαστώ ψυχολογικά. Επιτρέψτε μου. Υπάρχει ψυχολόγο. Να στείλουμε και καμιά μαγιγέρ. Έλα ρε, πλάκα κάνω. Άντε, μόνο εσύ θα λες τέτοιο. Βλακίες, εντάξει. Και εμείς λέμε βλακίες, τι έκαμε. Ναι, όχι. Λοιπόν, Κωστά, κοίταξε, τα πράγματα είναι απλά. Απλά είναι. Επειδή διάβασε είσαι μια μέρα πίσω. Αυτή η ανακοίνωση βγήκε από την Παΐρακλης χθες. Δες λίγο για την επίσημη ανακοίνωση της αυτόνομης θύρας 10. Εγώ δεν είμαι αυτονομήτης, από Καβάλα είμαι, απλά παρακολουθώ τα πράγματα. Λοιπόν, δες την επίσημη ανακοίνωση, λέει ξεκάθαρα, τελειώνει. Αν χρειαστούμε και άλλες αναμετρήσεις, πάλι εκεί θα είμαστε. Ψηλά το κεφάλι. Λοιπόν, είναι πολύ όριμη η ανακοίνωση, φίλε. Δεν πρόκειται να σε αφήσουμε τώρα μόνος σου. Είναι ώρα να σύνταξεις για την τελευταία μάχη. Και αν χρειαστούμε κι άλλες, εμείς πάλι εκεί θα είμαστε. Ψηλά το κεφάλι. Λοιπόν, εγώ ανατρίχιασα παιδιά μόλις το διάβασα αυτό.
Λοιπόν, οι Ηρακληδείς θα πάνε εκεί άφοβα, δεν πρόκειται να ανοίξει μύτη, υπομονή θα έχουμε όσο χρειαστεί. Έτσι, τα παιδιά της αυτόνομης έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι πρέπει να γίνει. Ναι. Ωραία. Είναι μάτς της υπομονής. Πάντως σήμερα βλέπω υπομονή δεν υπάρχει. Και αυτό εμένα με τρομάζει. Πώς θα σου το πω για αυτό το μάτς. Έχω μια εμπειρία και εγώ και ο Κόκκινος που μυρίζει το μάτς μπάρου. Δηλαδή δίνει ένα φάουλ ανύπαρκτο στο Πανετολικό, έχω πρόβλημα. Σταματάει το μάτς. Ένα πέναλτι ανύπαρκτο, ρε φίλε. Δεν μας συμφέρει. Δεν πρόκειται να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν είπα ότι πρόκειται. Δεν είναι δυνατόν να μπουκάρει ο κόσμος. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό, αλλά και να σου πω κάτι. Και της ΠΑΕ η ανακοίνωση, αφού είσαι έμπειρος, το έχεις, και δεν το αφήσω αυτό, το έχεις καταλάβει. Ότι πουλάει τώρα μαγιά η ΠΑΕ και είναι μηνύματα προς όλους. Και προς πολιτικούς και προς την αστυνομία και αυτά. Δημιουργεί λοιπόν και αυτή το κλίμα της. Απ' την άλλη όμως βγαίνουν οι οργανωμένοι και λένε παιδιά, θα είμαστε εκεί, θα κάνουμε υπομονή όσο χρειαστεί. Και στα play-off πάλι εκεί θα είμαστε. Και στο τέλος θα βγούμε. Θέλουν δεν θέλουν θα βγούμε. Γιατί είμαστε Ηρακλείς. Να είσαι καλά. Ναι, γιατί άμα γίνει καμιά μανούρα και ο Ηρακλής δεν περάσει, βγει τέταρτος, πέμπτος, να μην επηρεαστεί αρνητικά. Να μην γίνει η μανούρα. Ναι. Δεν πρέπει να γίνει μανούρα. Γιατί και στη χειρότερη των περιπτώσεων υπάρχουν και τα πλοία. Μανούρα μπορεί να γίνει από κόσμο, από φωνές, από ιστορίες, από πάμε παιδιά βολή. Τραμπούκο μπορεί να γίνει φωνητικά. Δεν ανάγκη να γίνει αυτό. Και κάτι. 6 και 4 το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Και ο Ηρακλής. 6 ώρα. Πρέπει να αλλάξετε επειγόντως την ώρα, παιδιά. Πάμε. Καλησπέρα, μ' ακούτε? Καλησπέρα. Βεβαίως. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Εγώ είμαι από αυτούς που κατάφεραν και φτάσαν στο γήπεδο του Βόλου. Τι ώρα φύγατε και με τι, αν επιτρέπετε? Λοιπόν, έφυγα 1 και 4 και έφτασα περίπου 3 παρά. Απλά είχα την έξυπνη ιδέα να πάω με αυτοκίνητο που είχε πινακίδες από άλλο νομό. Με Ferrari πήγες, ρε φίλε? Με BMW M5, άμα να μην κάνουμε διαφήμιση. Τέλος πάντων, να σας πω τι είδα εγώ με τα δικά μου μάτια. Να πείτε ότι γουστάρετε. Γιατί τα είδατε από κοντά. Το αυτοκίνητο δεν είχε πινακίδες νομού Θεσσαλονίκης, έτσι. Ναι. Υπήρχε στο ύψος του Σέσκουλου ένα χωριό έξω από το Βόλο. Μεγάλη αστυνομική δύναμη. Μου έκανε εντύπωση ήταν μια κυρία με άστρα στον νόμο. Και σταματούσε ό,τι αυτοκίνητο υπήρχε με πινακίδες προέλευσης από Βόρεια Ελλάδα. Καλή γκόμενα. Ναι, ήταν καλή. Αν αυτό είναι το θέμα μας. Περάσαμε εμείς χωρίς να μας σταματήσουν γιατί και το αυτοκίνητο δεν ενδείκνυται για να σε σταματήσουν. Ξέρεις ότι άμα κάνεις καμάκι σε αστυνομική δεν μπορεί να σε συλλάβει. Ξέρεις τι είναι να είσαι από τα Γιάννητσά και να είσαι Ηρακλής? Όχι, δεν ξέρω, για πες μου. Είναι αυτό που λες για το καμάκι με την κόμενα. Καμία σχέση. Λοιπόν, εμείς καταφέραμε να πάμε στο Βόλο. Ναι. Ήμασταν στην πόλη του Βόλου περίπου τώρα 3 η ώρα, να μην τα πολυλογώ. Ναι, ναι. Πώς προμηθευτήκαμε εισιτήρια, έτσι? Μπράβο, πώς? Λοιπόν, είχαμε ένα φίλο στο κοινό γνωστό στο Βόλο, ο οποίος πήγε στο κλαμπ των Austrian, πώς λέγονται τα παιδιά του Βόλου. Η Αυστριακή είναι. Ναι, πήρε 5 εισιτήρια, τα πλήρωσε όμορφα και ωραία. Βρεθήκαμε πια με τα τσίπουρά μας και πήγαμε στο παιχνίδι κανονικά. Ωραία, μπράβο. Τι μου έκανε εντύπωση που το ανέφερε. Βεβαίως. Έχει δικαίωμα ο Securitas να ζητήσει ταυτότητα από οποιονδήποτε έχει στο χέρι του εισιτήριο? Securitas δεν έχει δικαίωμα όταν σε κοιτάξει τα μάτια. Το έκανε, φίλε, ωραία. Άκου λίγο, άκου. Ναι. Το έκαναν, φίλε, κάναν το λάθος. Πήγαν κάποιοι φίλοι αστυνομικοί και στρατιωτικοί, οι οποίοι είναι Ηρακλήδες. Ωραία. Και κάναν ήμουνα μέσα, γι' αυτό σας λέω την κάναν το λάθος αυτούς τους δύο. Ναι. Σου λέω 2 από αυτούς που ξέρουμε που πήγανε και τους ζητήσαν ταυτότητα. Εμένα Securitas. Και έτρεχε ο Securitas να κρυφτεί, τον είπαν τι θέλεις. Εμένα Securitas, άμα μου ζητήσει ταυτότητα, Securitas. Θα φάει ξύλο. Θα το δώσω μπουνιά. Μπορεί να με δει. Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι πιο δυνατό. Εγώ γελούσα γιατί είχε όντως πολύ κόσμο. Είχαν την έξυπνη κίνηση για μένα και καλή ιδέα να έχουν γενική είσοδο 7 ευρώ. Είχε αρκετό κόσμο, δεν μπορώ να υπολογίσω πόσο. 6.000, έτσι έλεγε τηλεόραση. Εγώ λέω 8, λέμε το ταβάνι, έτσι ας πούμε. Ναι. Και η πρόσβαση γινόταν από 2 σημεία και μπορούσες να πας όπου ήθελες. Τέλος πάντων, εμείς πήγαμε στη Σκεπαστή, ήμασταν 4 άτομα με το παιδί από το Βόλο 5 και πηγαίνοντας να κόψουμε εισιτήριο, ο εκάστοτε Securitas να δείξουμε το εισιτήριο, ζητούσε ταυτότητες ακόμα και από κάτοικους του Βόλου, έτσι. Λοιπόν, αυτά με ό,τι αφορά η security. Να σας πω ότι τα μέτρα τάξη ήταν δρακόντια, είχε πάνω από 5 δημιουργίες στο ΜΑΤ από ό,τι μπορώ να υπολογίσω. Να σας πω ότι τα ραδιόφωνα του Βόλου λέγανε ότι έγινε σύσκεψη της αστυνομίας με τους οπαδούς στα γραφεία του συνδέσμου του Βόλου, αυτό μπορείτε να το ψάξετε αν θέλετε. Και να σας πω επίσης ότι δέχτηκαν επίδεση στο τέλος του παιχνιδιού οι παίκτες, η διοίκηση, οι πάντες. Οι παράγοντες της ομάδος και ο αντιπρόεδρος ξεκούμπωσε το πουκάμισο και έδειχνε το σήμα του Ηρακλή που φορούσε από κάτω το μπλουζάκι.
Όσον αφορά το θέμα του ΟΚΑΡ που λέγανε ότι πήρε το καπνογόνο και το επέστρεψε, δεν έγινε ποτέ. Έγινε. Υπάρχει... Δεν το επέστρεψε ποτέ στην κερκίδα. Είδαμε να το πιάνει, είδαμε φωτογραφικό υλικό. Και το πετάει κάτω στο ταρτάν. Κοίταξε, ναι. Και τη δεύτερη φορά που πάει να το πιάσει, δεν μπορεί να το πετάξει γιατί έχει καεί και δεν το πιάνει καν. Η χειρονομία που έκανε ο Τάι ήταν να γυρίσει τον κόσμο και να χειροκροτήσει. Αυτό και τίποτα παραπάνω. Υπάρχει ένας κύριος με πολλά διακριτικά στον νόμο, ο οποίος πιάνει τον παίκτη του Ηρακλή και τον τραβάει από τη φανέλα, κρατώντας στο ένα χέρι τον ασύρματο. Μπορείτε να τα δείτε, αυτά δεν είναι. Εγώ ναι, φίλε όμως, επειδή θέλουμε να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, οι παίκτες όλοι αυτοί, δεν ξέρω κανέναν, αυτό είναι άλλο κομμάτι. Αυτή την ψυχή δεν τη βγάλαμε στο γήπεδο. Να σας πω τη γνώμη μου για μένα, επειδή εγώ είμαι Ηρακλής, πάνω απ' όλα φύλαυλος, έτσι. Δεν βγήκε ποτέ ο Ηρακλής. Πλην του Χουάντερσον για μένα δεν ξεκόρισε. Άλλος παίκτης ήταν εκεί μέσα, δεν θέλω για να μην εκθέσω. Για μένα, έτσι, κατ' εμέ, για τα δικά μου. Καλά κάνεις. Να είσαι καλά, φίλε μου. Και κάτι ακόμα που ήθελα να πω. Γνωρίζω ότι ο Μπέος ήταν στο γήπεδο από τις 3. Να είσαι καλά. Και εσείς να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Στο τελευταίο για το ημίωρο ή 2. Παρακαλώ. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι. Ναι, είσαι ο τελευταίος για αυτό το ημίωρο. Λοιπόν, 2 λόγια. Προτελευταίος είναι, ρε κεφάλαιο. Τελευταίος είναι. Όχι και να με, ρε παιδιά, ακούστε με τα 2 λόγια. 2 λόγια. Έχουμε πάει σε όλα τα γήπεδα της Ελλάδος. Ξέρουμε ποιοι είναι οι οπαδοί της κάθε ομάδος. Εσείς Αυστριακοί είστε φλόροι. Ο λόγος. Και θα σας εξηγήσω γιατί είστε φλόροι. Θέλετε ρε να κάνετε μαγιά και δεν καλείτε κόσμο στο γήπεδο να τον κάνετε μαγιά. Και κάνετε μαγιά χωρίς να υπάρχουν οπαδοί της άλλης ομάδος. Λέγοντας σε αστυνομικούς ότι μην τους φέρετε γιατί θα τους δίρουμε. Ποιους θα δίρουν, τους Ηρακλήδεις αυτοί? Ναι. Εφόσον εσείς θέλετε να δίρετε, γιατί δεν λέτε ελάτε να μας δίρετε. Λοιπόν, οπαδικά είστε ανύπαρκτοι. Αυστριακοί. Είστε οι πιο ανύπαρκτοι. Σας το λέω ένας οπαδός 35 χρόνια μέσα γήπεδα. Έχουμε πάει με τρένα, με πόδια παντού και τέτοιο πράγμα δεν έχουμε συναντήσει. Είστε όλοι φλόροι. Να ξέρετε. Οπαδικά είστε φλόροι. Συμφωνήσω ότι την Κυριακή θα πρέπει να υπάρχει αυτοσυγκράτηση. Δεν τον νοιάζει αυτό να ρε. Έκλεισε το τηλέφωνο. Δεν τον νοιάζει. Άρα φαντάζομαι ότι είναι εκεί ένα οπαδός της κάθε ομάδας που ενέτη 2013 που πεινάει θα πάει να σφαχτεί για την ομάδα. Αν τους δεις ατομικά όλους αυτούς τους μάγκες θα σε πιάσουν τα γέλια. Καλά μας κάνουν και μας μαμάνε οι πολιτικοί. Να απαντήσω. Ένα λεπτό. Διαφωνώ να πας να σφαχτείς για την ομάδα σου και να πλακωθείς για την ομάδα σου. Έχεις απόλυτο δίκιο. Συμφωνούμε και όλοι μας. Δεν μου λες γιατί εκτός από την οικογένειά σου αξίζει να σφαχτείς ή να πλακωθείς για τίποτα άλλο. Συμφωνώ με αυτό. Ακόμα και την πατρίδα που όλοι λατρεύουμε. Ποια πατρίδα λατρεύουμε? Ακόμη και αυτή πάνω. Α, λατρεύαμε την πατρίδα, δεν την κλέβαμε, ρε. Λοιπόν. Ποια πατρίδα λατρεύουμε? Καλησπέρα και στους δύο. Ναι. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχει περίπτωση να ξαναβρεθούμε στα play-off με την ομάδα του Μπέου. Από τα Μάλκαρα με 30 δημιουργίες θα είναι. Ρε κόκκινε, τι 30.000 λέει. Έλεος πια. Φίλε μου, ό,τι το Καφτατζόγλιο έχει 30.000 και 40.000 κόσμο, εσύ δεν έχεις γεννηθεί. Τι να φοβηθούν τον Ηρακλή, λέει. Τι νομίζετε, η ομάδα των 300 οπαδών? Εδώ το χωριό της Τρίπολης είναι στη θέση του. Μην προσπαθείτε να κάνετε δύναμη τον Ηρακλή των 300 οπαδών. Όχι, είναι δύναμη, γιατί άμα δεν ήταν. Φίλε, πάνω από 1000 αυτοκίνητα με οπαδούς του Ηρακλή επιστρέψανε. Αυτό λέει η έκθεση αστυνομίας. Ή πες ότι είναι 300. Καλά κάνεις και το λέω, το διαβάζουν. Ραπτόπουλος, Σάββας Κυρός, ο Δημήτρης Γιωτόπουλος και ο Κουφοντίνας και όλοι οι 17 Νοέμβρη, μάλλον ΑΕΚ είναι, λέει, και οι τρεις πρώτοι είναι αεξίδες σίγουρα. Για το Σάββατο Ξηρόφιλε, σου υπογράφουμε ότι είναι Ηρακλής. Είναι Ηρακλής. Όσοι ξεκίνησα για Βόλο γνώριζαν την απαγόρευση. Απλά στα ραδιόφωνα λέγατε Ηρακλής είμαι, δεν μας άω, θα πούμε 3.000 πρωταθλητές. Στα λόγια λέει πολύ. 144 δεν είναι. Ασπρόμαυρος Βολιώτης. Απαράδεκτη η απαγόρευση μετακίνησης οπαδών. Απαράδεκτο επίσης να διαμαρτύρουν στη διαιτησία και να προκαλούν επεισόδια που είχαν υπέρ 70-30. Εδώ δεν άλλαξαν δεύτερη πάω στο κέντρο. Αυτό είναι άλλο κομμάτι. Το είπαμε. Έλα για βλέπω στο ημερολόγιο να το ξέρετε τη γιορτή του σήμερα του Αγίου Σωσόνη του Βολιώτη. Άντε πες, λέει ο Αντωνιάδης, να κλάψει λίγο την αγάπη μου. Λέει ο 95. Χαίρεσαι. Γιατί να μην χαρεί? Αυτοί που θα μετακινούν στο Λευκό Πύργο, αυτοί τα τέμπη δεν μπορεί να περάσουν, ρε. Τι νόμιζαν? Οι βλαχομαγκές στο φιλικό ξεχάστηκαν. Μπάμπης Γιαννιτσά. Κύριε Κόκκινε, βάλει την κασέτα τη χθεσινή να ακούσει την καζόλαμπα να λέει σε ακροατής θα φας τρίμπαλο αύριο ό,τι και να κάνετε. Για σένα, λέει και τον Πάο. Τι είπα εγώ? Είπες θα φας τρίμπαλο. Φίλε, το έδωσε σκορ 1-1. Ένα σκορ το έδωσε ανισόρροπε.
Χαλασμένη ρετσίνα ήπιες. Και σου είπε ότι τα κοτόπουλα έχει περάσει η ενέργεια του κοτόπουλου. Για παραπάνω να σε πούμε. Έλα Ραπτόπουλε, άμα είναι έτσι όπως τα λες και ο ΠΑΟΚ είναι παράξενο που οι παίκτες του 36 χρόνων τρέχουν γρήγορα, κάτι γίνεται να κάνουν και στον ΠΑΟΚ αντιντόπινγκ. Ποιος τρέχει γρήγορα ο ΠΑΟΚ? Τα είπαμε Δευτέρα, κόκκινε. 2 χ το μάτς εύκολα, εγώ πληρώθηκα. Όχι βέβαια με το 90 Αστέρα, αλλά έστω και έτσι. Εσύ πληρώθηκες, πώς να πληρωθώ, φίλε, έχασα. Αφού έπαιξα άσο Αστέρα. Εγώ ακολούθησα συμβολή κόκκινου. Να σε πω ψέματα. Παίζω δελτίο 2 φορές, 1-1 τα Γιάννα, 1-1 τον ΠΑΟΚ και χ και τα 2. Και αφού πληρώνεται, πάει και καλύπτεται. Και όταν βλέπω ότι ο ΠΑΟΚ θα μου την κάνει και θα κερδίσει, πάω και παίζω ΠΑΟΚ το επόμενο γκολ και πήρα τα λεφτά μου πίσω και έβγαλα και 5-6 βρουλάκια. Πήρα τους καφέδες. Αν έβαζες πολλά λεφτά, θα βγάζεις πολλά ευρώ. Εντάξει, δεν ξέρεις καμιά φορά. Εντάξει. Γιατί η μπάλα είναι. Κάνει κανένα κόρνερο Αστέρας και καλησπέρα Κωστή, ευχαριστώ. Με 3 ευρώ πήρα 165 με ακριβή σκόρτα ελληνικά. Γρηγόρη δώσε κάτι για Φιλανδία, Σουηδία ή για μπάσκετ. Δεν έχει κάτι, παιδιά, σήμερα να σας δώσω, αλλά δεν είμαι ζεστός. Να μην δώσεις. Ραπ Δέσπος ο ΠΑΟΚ κάλαξε με συμμετοχικό φόρ. 40-60 κατοχή, πολλές ευκαιρίες. Έλειπε μόνο το τελείωμα λόγω του Σαλπικίδη. Ποιος είναι ο συμμετοχικός φόρ? Καλή η αλλαγή Κλάου. Ποιος είναι ο συμμετοχικός φόρ? Ο Σαλπικίδης είναι συμμετοχικός φόρ. Τι είναι ο Σαλπικίδης? Είναι συμμετοχικός. Όσο μπάλα ξέρω ο ανεψιός μου ο Δημητράκης, τόσο ξέρω και ο Σαλπικίδης. Γρηγόρη. Χθες ο Σαλπικίδης δεν άκουπησε την μπάλα. Σε ποδόσφαιρο συμμετοχής. Τι γράφει Γρηγόρη, αυτό? Όταν εσύ πήγαινες, οι Μπουκ γινούσαν. Είδες πότε τον Αστέρα φέτος μέσα στην Τρίπολη να παίζει 85 λεπτά στα καρέ του? Εσύ δώσου συγχαρητήρια. Εγώ συγχαίρω τις εταιρείες. Ο πονηρεμένος 301. Τι έγινε για Γιούλας, λέει, παίξατε με σοβαρό αντίπαλο και σε έκανε πλακίτσα. Άντε, λέει, γιατί μας πρίξατε, κερδίσατε την επανομή και τα Γιαννιτσά και νομίζετε ότι γίνεται μεγάλη ομάδα. Ανύπαρκτη. Σας έκανε πλακίτσα ο Μπέος. Τα νέα προϊόντα για τη μία ανανέωση του Κροάτη στον ΠΑΟΚ, λέει 834. Λοιπόν, 9.55 κενό. ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54.340. 2 εισιτήρια του αγώνα ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης την Κυριακή 6 και 4. Μην ξεχνάτε ότι η εκπομπή είναι μια προσφορά από τον Κοσμάογλου, ο οποίος έχει νέο κατάστημα στην Εθνική Αντίσταση 82 στο Φίνικα. Ένα κατάστημα γεμάτο ιδέες, χρώμα και πολλά πράγματα τα οποία πραγματικά θα σας αρέσουν. Για περισσότερες πληροφορίες τηλεφώνησε στο 2310 480 606. Αν τώρα έχετε Honda ή Mitsubishi, service από 110 ή 120 ευρώ στον Στάθη Δημήτριο στη Χρυσαυγή Λακαδά, η γραρεοκίνηση από 550 ευρώ με ένα τηλεφώνημα στο 23940 25477. Διάλειμμα και σε λίγο και πάλι με γραμμές. Αναμειγνύοντας κόκκινο και μπλε, δημιουργούμε το μοβ. Αναμειγνύοντας πρωτοπορία και τεχνογνωσία, δημιουργούμε το νέο κατάστημα Κοσμάογλου. Ένα μοναδικό χώρο αφιερωμένο στο χρώμα και τη διακόσμηση που αλλάζει τα δεδομένα στη Θεσσαλονίκη. Με 55 χρόνια πείρα, τη μεγαλύτερη ποικιλία και τις καλύτερες τιμές, κάθε σας ανάγκη γίνεται αγοραστική εμπειρία. Νέο κατάστημα Κοσμάογλου, Εθνικής Αντίστασης 82, Φίνικας. Νέα εποχή στο χρώμα. Βρείτε τις αποχρώσεις που σας ταιριάζουν μέσα από τη μεγάλη γκάμα των χρωματολογίων της Vitex. Βάψε ό,τι θες μόνο με Vitex. Έλα, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Αθλητικό Μετρόπολης 95,5. Το πρώτο ραδιόφωνο της Μακεδονίας. Αυτό το καλοκαίρι τα ψάρια το σκάνε από το νερό και πάνε εμπλό. Η φρεσκάδα της θάλασσας στο πιάτο σας. Τώρα με 40% έκπτωση. Εμπλό από τις βάρκες στο τραπέζι σας για να σπαρταράει η απόλαυση και να χαίρεστε την κάθε στιγμή. Ψαροταβέρνα Εμπλό. Τώρα με τιμές ακόμη πιο χαμηλές. 40% πιο κάτω και η διάθεση ανεβαίνει τέρμα πάνω. Ψαροταβέρνα Εμπλό. Ακτή Β Καραγιώζη. 8ο χιλιόμετρο επανομής Ηράκλειας. Τηλέφωνο 23990 62636. Εμπλό. Αυτό το καλοκαίρι όλοι εδώ. Οι συμμετοχές του δημοσίου του ελληνικού χρέους. Θα ακούσουμε και ένα καλό νέο. Ειδήσεις. Άστο. Δεν χρειάζεται να ακούσεις. Θα στις πω εγώ. Κρίση, ακρίβεια, μιζέρια, λεφτά δεν υπάρχουν, τα έξοδα τρέχουν. Ό,τι κάνεις μόνος σου. Εγώ κάτι έκανα. Γράφτηκα στο ricardo.gr και άρχισα να πουλάω. Τι πούλησα? Σε μια κοπελιά στην Πάτρα το παλιό μου κινητό. Σε ένα παιδί από το Γαλάτσι την παλιά μου ψηφιακή. Και σε ένα σαλονικιό ένα ρολόι του κουτιού που δεν είχα φορέσει ποτέ. Έβγαλα χρήματα.
Και θα βγάλω κι άλλα. Ricardo.gr. Πουλά ό,τι δεν χρειάζεσαι στο μεγαλύτερο site αγοραπολισιών στην Ελλάδα. Ricardo.gr. Εσύ τι θα πουλήσεις? Σε απλά μαθηματικά, 30% πιο cool, 30% πιο green mood. Νέο κλιματιστικό Morris DC Inverter ενεργειακής κλάσης Α. Φροντίζει το περιβάλλον με 30% εξοικονόμηση ενέργειας. Φροντίζει την τσέπη σας με μεγαλύτερη οικονομία. Και με αυτόματες λειτουργίες φροντίζει να βρίσκεται στην κορυφή των κλιματιστικών νέας τεχνολογίας. Morris DC Inverter. Επίσημος διανομέας Αμυρίδης Σαββίδης ΑΕ. Και τώρα αγοράστε κλιματιστικά Morris και κερδίστε 10 χρόνια εγγύηση στο CBST. 5, 10, 15, 20, 25, φτού και βγαίνω. Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά, η γιορτή για παιδιά και γονείς Φτού και Βγαίνω επιστρέφει ανανεωμένη με νέες δραστηριότητες και πολύ κέφι. Σάββατο 25 Μαΐου από τις 6 το απόγευμα και Κυριακή 26 Μαΐου από τις 11 το πρωί, ο Πολυχώρος Πολιτισμού Μπλοκ 33 μετατρέπεται στο πιο ξένιαστο, ξέφρενο, διασκεδαστικό και παιχνιδιάρικο μέρος της πόλης. Τιμή εισιτηρίων 3 ευρώ ανά ημέρα, 5 ευρώ διημέρου. Είσοδος ελεύθερη για τους γονείς. Φτού και Βγαίνω. Περισσότερες πληροφορίες για το πρόγραμμα στο www.kidsinaction.gr. Οργάνωση Παιδιά εν Δράση, περιοδικό Εξώστης. Χορηγός επικοινωνίας Αθλητικό Μετρόπολης. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες 3 εκατομμύρια. Μνημόνιο ή χρεοκοπία? Πρόκειται για προπαγανδιστική εκστρατεία φόβου. Έσπαγα στα γραφεία του Πασόκ μέσα. Απολύτως! Κι άμα πάει να υψώσει τον τόνο της φωνής του, να του πει σκάσε. Να βρεθεί ένας ανακριτής και να του πει σκάσε. Του διακοπές θα κάνουμε καλοσύνη, θα είναι καλό για όλοι οι πέτες και όλοι το κοινοβούλιο. Ύστερα που μόλις είπαν οι κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι. Δίνουμε όλοι το παρόν την Κυριακή, στις κάλψες. Ο Κουρσάρος ξύπνησε νωρίς. Με το δημοσιογράφο Απόστολο Μακρανίδη. Σάββατο και Κυριακή 6 με 9 το πρωί. Επιπαντός επιστητού και ανυπόστατου. Πολιτικός, οικονομικός, αθλητικός και ό,τι άλλο βάλει ο νου σας. Εκεί που τελειώνει το χρώμα αρχίζουν οι νέες ιδέες και η φαντασία χωρίς όρια. Η Tetralux παρουσιάζει τα διακοσμητικά χρώματα Montebello. Αίσθηση λαμπερή άμμου, σκιές και σύννεφα σατινέ, βελουτέ και δερμάτινη υφή μέσα στα χρώματα. Montebello. Τεχνοτροπίες για μια φευγάτη διακόσμηση. Δείτε τον τρόπο εφαρμογής στο site www.montebello.gr και κάντε το μόνοι σας. Διακοσμητικά χρώματα Montebello με την εγγύηση της Tetralux. Αποκλειστικός διανομέας. Θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα και στα 2 καταστήματα Tetralux. Στον Εύωσμο 25 Μαρτίου 131 και στον Φίνικα Δημοκριτού 32α δίπλα στη Φένα. Έλα εσύ παπί, πού είσαι? Έλα, ξέρεις το συνδυασμό για το σπίτι? Το συνδυασμό? Ναι, το συνδυασμό. Εκεί βέβαια το ξέρω. Πες τον δε. Πρόσεξε με, ο συνδυασμός είναι απεριόριστο σταθερό. Ναι. 24 ίντερνετ. Ναι. Και βίντεο κλαπ από την Hall. Καλά μιλάμε, φανταστικό συνδυασμός ρε εσύ. Γιατί μιλάμε ψευδεριστά? Εγώ το λαιμό μου. Εσύ τι έχεις? Εγώ δεν έχω τίποτα. Τώρα η Ελλάς Online σου προσφέρει τον συνδυασμό για το σπίτι. Απεριόριστο σταθερό, 24 ίντερνετ και Hall Video Club μόνο με 23 ευρώ. Αποκλειστικά για συνδρομητές Vodafone. Κάλεσε 13844 ή επισκέψου ένα κατάστημα Vodafone. Ελλάς Online. Για περισσότερες πληροφορίες μπείτε στο hall.gr. Τώρα που καλοκαίριασε και κλείνουν τα σχολεία, έλα στην κατασκήνωση, ήλιος και παραλία. Όλων ειδών τα αθλήματα, πισίνες και υπασία. Με πύργους αναρρίχησης, τένις τοξοβολία. Μας και πουλπάρτι Λούνα Παρκ, σαφάρι θεατράκι. Νυχτερινό ποδόσφαιρο, κιθάρα το βραδάκι. Σκούρα Sports Camp. Παιδική κατασκήνωση Φώκες Χαλκιδικής στο 82 86 86. Η
Είσαι αναβάτης μοτοσικλέτας? Στη Suzuki Kymco Πρεβεδουράκης θα βρεις έκθεση, ανταλλακτικά αλλά και εξουσιοδοτημένο σέρβις. Για σένα που εμπιστεύεσαι τη μηχανή σου στους ειδικούς. Suzuki Kymco Πρεβεδουράκης στο 2310 539 638. Νέα διεύθυνση Μπότσαρη 2 με παραλία γωνία. Suzuki Kymco Πρεβεδουράκης. Πάντα κοντά στον αναβάτη και τη μοτοσικλέτα του. Test drive το καινούριο Kymco KEX CT300 στις 25 Μαΐου. Δηλώστε συμμετοχή στο τηλέφωνο 539 638. Πολλά δώρα. Θέλετε να νιώσετε ενέργεια και τόνωση? Μήπως σας ενδιαφέρει το αδυνάτισμα? Θέλετε ισχυρό ανοσοποιητικό? Επιθυμείτε πλούσια μαλλιά και λαμπερό δερμά? Marcus Rohrer Σπιρουλίνα. Η κορυφαία επιλογή στα συμπληρώματα διατροφής. Marcus Rohrer. Η νούμερο 1 σε πωλήσεις σπιρουλίνα στην Ελλάδα. Από την Αγγέλικα Ελοβάρη ΑΕ. Στα φαρμακεία. Στους 95,5 η αθλητική φωνή της Μακεδονίας. Αθλητικό Μετρόπολης. Αθλητική ενημέρωση με άποψη. Ακούτε Μετρόπολης. 95,5. Η αθλητική σας ενημέρωση κάθε λεπτό. Είσαι σε ηλικία προεμφραγματικού αυτού. Λοιπόν, στο ξενερωμένο Αστέρα ο ΠΑΟΚ ξαφνικά έγινε ομάδα με τρεξίματα και κατοχή. 9.55 κενό. ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54-3-40. Πάμε και πάλι στις γραμμές στα 3.90 δικά σας. Να ακούσουμε τον κόσμο τι έχει να πει και για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ και φυσικά στους φίλους του Ηρακλή. Είμαι αγριάνθρωπος, αλλά και εσύ με τις γυναίκες gentleman δεν είσαι τώρα εδώ που τα λέμε. Σε παρακαλώ, μην επισέρχεσαι σε προσωπικά θέματα. Δεν χειρίζεσαι καλά τα θέματα. Μην επισέρχεσαι σε προσωπικά θέματα. Τέλος πάντων, εγώ σου δίνω συμβουλή, χαλάρωσε. Σε ευχαριστώ. Η ζωή είναι ωραία, απόλαυσέ την. Μην επισέρχεσαι σε προσωπικά θέματα. Όσο μας έμεινε να ζήσουμε, να το ζήσουμε καλά. Σε ευχαριστώ. Χαλαρός είμαι μέχρι ενός σημείου. Χαλαρός είσαι, αλλά. Ξέρεις πολύ καλά ότι μ' αρέσει η πλάκα, μ' αρέσει οτιδήποτε. Κάνω το μαλάκα πάρα πολλές φορές, αλλά υπάρχουν και όρια. Το κάνεις? Ναι, πάρα πολλές φορές. Δεν είσαι δηλαδή? Εσύ, πες ότι. Πάμε στον κόσμο, άντε πάμε. Παρακαλώ. Ναι, φίλε. Ναι. Ναι. Γεια σου, Μάνο. Γεια σου, Γρηγόρη. Πόσο πάει η βενζίνη? Βόλος Θεσσαλονίκη. Πόσο καίει το τεπόζιτο? Εγώ θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία που καθάρισε το ποδόσφαιρο. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην Ελληνική Αστυνομία. Να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα του Ολυμπιακού Βόλου που δεν έχει κανέναν παράγοντα και δεν είναι από πίσω της κανένας παράγοντας. Αυτοί που κάνουν ό,τι θέλουν και λιμένονται. Λοιπόν, χθες το βράδυ είπα μια φράση, θα την επαναλάβω και σήμερα και θα την επαναλάβω μέχρι την Κυριακή το μεσημέρι. Ο Θεός να φυλάει. Να το. Ο Θεός να φυλάει. Εντάξει. Να φυλάει. Ο Θεός να φυλάει. Ευχαριστούμε πολύ το Αθλητικό Μετρόπολη και όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης Θεσσαλονίκης που ενδιαφέρθηκαν για αυτόν τον αγώνα, για τα πληρέστερα ρεπορτάζ που είχανε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και περιμένουμε. Ο Θεός να φυλάει την Κυριακή το απόγευμα. Δηλαδή, με συγχωρείτε, για να είμαστε σοβαροί. Επειδή σοβαροί είμαστε πολύ, κύριε Κόκκινα. Σε παρακαλώ, άστα Κυριακή. Αν θέλετε, πάρτε το πίσω αυτό. Γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Άντε πάλι. Έχουμε ιερή υποχρέωση να προστατεύσουμε οτιδήποτε στο παιχνίδι. Για να κερδίσει ο Ηρακλής, να πάνε όλα καλά. Αυτό το κρίνετε εσείς, κύριε Κόκκινε? Δεν το κρίνω. Εγώ λέω ότι πρέπει να κάνουμε. Δεν μπορώ να πω τη γνώμη μου. Απαγορεύεται. Τη γνώμη σας μπορείτε να την πείτε, αλλά δεν το κρίνετε εσείς. Εγώ είπα ο Θεός να βάλει το χέρι του και ο Θεός να φυλάει. Δεν πρέπει να υπάρχει σύνεση στον κόσμο? Τι να υπάρχει? Σύνεση. Σοβαρά? Εχθές τα λέγατε αυτά, κύριε Κόκκινε. Ορίστε. Εχθές τα λέγατε αυτά. Ο σταθμός σας εχθές, δεν μιλάω προσωπικά σας, μην παρεξηγηθείτε. Ναι. Ο σταθμός σας εχθές έδειξε καμία σύνεση σε αυτό που τράβησε ο κόσμος του Ηρακλή? Δεν το αναδείξαμε. Ορίστε. Δεν το αναδείξαμε. Δεν νομίζω, κύριε Κόκκινε. Γιατί? Μάλλον δεν άκουγες Μετρόπολη. Ο κύριος Κανελάκης πάλι το δεκάλεπτο είχε. Επί 2 ώρες εδώ αναδεικνύαμε με τα μπλόκα της αστυνομίας και του φασισμού που το οποίο βιώνουν οι Ηρακλήδες. Κύριε Κόκκινε, συγγνώμη.
ο κόσμος του Ηρακλή πλέον εξαγριώθηκε. Ό,τι σύσταση και να του κάνετε εσείς, ναι, και εγώ και ο καθένας, δεν γυρίζει πίσω το ποτάμι αυτό. Το καταλάβατε, κύριε Κόκκινε? Οκ, να σε καλά. Γιατί είσαι τώρα, μου άρεσε. Ορίστε. Δεν λέω εσένα, τον κόκκινο λέγω. Κύριε Ραπτόπουλε, βάλατε και εσείς το χεράκι σας. Εγώ δεν έβαλα ούτε πόδι ούτε χέρι. Βάλατε το χεράκι σας. Τίποτα δεν έβαλα. Σας είπατε ότι ξέρατε το αποτέλεσμα με τον κύριο Τζόρνταν και το σημειώσατε μάλιστα στη βραδινή σας εκπομπή και ξέρετε και κάτι ακόμα. Πόσο σου δώσα ότι θα χάσεις? Ορίστε. Πόσο σου πω ότι θα χάσεις? Εμένα δεν μπορείς να χάσω. Εμένα μπορείς να έρθει ισοπαλία το παιχνίδι. Τι σε είπα εγώ? Ότι θα έρθει ισοπαλία. Πάμε παρακάτω. Επόμενη γραμμή. Ναι. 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 Παρακαλώ, κύριε. Γεια σας. Χαίρετε, κύριε. Κόκκινε. Ναι. Μπορώ να μιλήσω δύο λόγια? Φυσικά, γι' αυτό δεν πήρες. Λοιπόν, Κώστα και εσύ άκου. Ακούω κι εγώ. Πριν 7-8 αγωνιστικές, θυμάστε που η Αυτόνομη είχε βγάλει μια ανακοίνωση για την ομάδα του Ηρακλή, για τη διοίκηση του Ηρακλή. Και την ανακοίνωση που χάνανε εντός, κερδίζανε εκτός. Ναι, που λέγανε για τα πριν, ναι. Για τα πριν, που στείλαν τα μάτς. Για πριν, κατηγορούσαν ότι ήταν ύποπτοι. Ναι. Ότι στείλαν το μάτς. Οι διοίκηση που κατηγορήσαν, αυτή η ανακοίνωση η Αυτόνομη τη ξέχασε τώρα. Ο Παπαδόπουλος, ο πρόεδρος, θέλει να βγει η ομάδα. Το ρωτήσανε. Γιατί να μην πλάκα μου κάνεις? Σε παρακαλώ, Κόκκινε, άσε την πλάκα. Δηλαδή με δουλεύεις. Έφτασε εδώ η ομάδα για να αυτοκτονήσει. Όλες οι ομάδες φτάνουν κάπου. Όλες κάποιες φτάνουν οι ομάδες κάπου. Αλλά φίλε, ξέρεις σημαίνει καθαρός Ηρακλής Super League? 5 εκατομμύρια με το καλημέρα. Ναι ρε Κόκκινε, ναι, το καταλαβαίνω. Τι θα πει να μην θέλει? Γιατί να μην θέλει? Δεν βρίσκω τη λογική σε αυτό. Ρωτήστε τον πρόεδρο τι σύμβολο έχει να πληρώσει. Ο Κωστάκης έλεγε πριν κανένα μήνα, ναι, ότι θα κυνηγάνε τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος για να πουλήσει. Μόλις ανέβεις έλεγε, επειδή κάνεις τον πονηρό. Μπράβο, για βάλε τώρα πώς έχει να πληρώσει για να ανέβει. Ρωτήστε αυτά τα πράγματα. Ένα αυτό. Λες να μην ξέρουμε, ρε φίλε. Δεν έχει να πληρώσει τίποτα. Ωραία. Ο Μάνος πιο μπροστά. Ναι. Βγήκε το παιδί, χαιρέτησε, ευχαρίστησε αστυνομίες Ολυμπιακούς Βόλου. Την ομάδα την ευχαρίστησε. Δεν τα είπαμε, ρε φίλε, στον πρόλογο. Τον άκουσε τον πρόλογο? Όχι, δεν λέω για το Μάνο, δεν λέω Κόκκινη για σένα. Και τι, θα βάλεις χέρι στο Μάνο? Ο Μάνος λέει τη γνώμη. Όχι, ρε φίλε. Όπως και εσύ λες τη δικιά σου. Είναι μια εκπομπή που ακούμε στο ράδιο και σε ακούμε. Βγήκε ο Μάνος, βγήκε την προηγούμενη βραδιά του μάτς στην παραμονή και είπε εμείς θα πάμε με κάθε τρόπο, με αλεξίπτωτα και με τέτοια. Εντάξει. Έλεγε πράγματα και θαύματα. Θα. Πολύ Παπαδρέου μας έγινε ο κύριος Μάνος. Κατάλαβες. Ο άνθρωπος που δεν ξέρει από οπαδική εκπομπή. Ξέρετε, είναι επιχειρηματίας ο κύριος Μάνος. Δεν είναι ραδιοφωνικός παραγωγός. Να είστε καλά. Παρακαλώ. Όλοι ψηφίσαν Παπαντρέου και τον κατηγορούν τον ανθρωπάκο τώρα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, ρε γιατρέ. Γεια σου, γιατρέ. Εγώ ήμουν από αυτούς που μπόρεσα και βρέθηκα στο Πανθεσσαλικό. Γιατί είχε ταυτότητα στρατιωτικού. Πέρα από αυτό, το κακό είναι ότι εκτός από σεκιουριτάδες και οργανωμένοι φίλαθλοι του Ολυμπιακού Βόλου κάνανε έλεγχο ταυτότητας και δυστυχώς ένας φίλος μου, ενώ είχε πληρώσει εισιτήριο παραλίγο να μην έμπαινε στον αγωνιστικό χώρο, να δει το παιχνίδι στις Κερκίδες, τρέξαμε, τον πήραμε πίσω για να το φέρουμε μέσα στις Κερκίδες. Φοβερά πράγματα και μάλιστα υποδείχνανε οργανωμένοι πώς θα γίνει ο έλεγχος στους αστυνομικούς. Ρε φίλε, σε Βαλκάνια χώρα ζεις. Με υπανάπτυκτους ανθρώπους. Άστο να πει τι έγινε. Με όρκα. Φίλε, με συγχωρείς. Τι σε βέντε παράξενο. Ζει σε μια χώρα υπανάπτυκτων, βαλκανική χώρα. Οι Βούλγαροι είναι πιο. Άστο να πει. Στάσου ρε φίλε να πω. Οι Βούλγαροι, οι Αλβανοί και αυτά είναι και οι Σκοπιανοί ένα επίπεδο πιο πάνω από εμάς είναι. Δεν θα πω σε τέτοιες συγκρίσεις. Πες να μην δεν μπαίνεις. Οι δε Τούρκοι έτσι φωτός μπροστά. Λοιπόν, να μιλήσω για το αγωνιστικό θέλω μόνο. Μίλα. Λοιπόν, η ομάδα δεν έπεισε χθες, δυστυχώς. Με μια απαθητική συμπεριφορά έδωσε το δικαίωμα στη γυρασμένη ομάδα του Ολυμπιακού Βόλου να μας δημιουργήσει προβλήματα. Όταν ο Σολάκης κάνει όλα και 5 μέτρα σε επιστροφές του, λογικό να είναι εκεί που είναι. Ήταν συνέχεια μέσα στον καρούμπαλο, αφού η ομάδα δεν έχει κατοχή μπάλας. Αυτό που είχε με τον κύριο Στράτζαλη. Ο κ. Χατζηνικολάου δεν το δουλεύει καθόλου. Χρειαζόταν χθες. Ο Σουλίδης κακός εξέθεσε την ποινή στο χθεσινό παιχνίδι, ήταν απαραίτητος. Δυστυχώς παίξαμε χωρίς καθαρά αμυντικά χαφ, σε ένα μάτι στο οποίο πρέπει να σπάσουμε τον ρυθμό. Γίναν τεράστια λάθη, αυτά όμως είναι παρελθόν. Μπροστά μας έχουμε ένα μάτι την Κυριακή. Για μένα είναι καλό που τιμωρήθηκε ο Κυρώφσκι, γιατί το μάτι του Βόλου μοιάζει με αυτό το Αγρινίου. Πρέπει να περιμένουμε, να έχουμε υπομονή να χτυπήσουμε στο ανοιχτό χώρο. Τι υπομονή να έχετε, εδώ οι άλλοι δεν έχουν υπομονή ούτε ένα τέταρτο. Άκου να σου πω κάτι.
Ο κόσμος πιστεύω μέχρι την Κυριακή θα έχει ηρεμήσει, θα πετανεύσει τη λογική. Αλλά. Είναι ένα παιχνίδι. Μακάρι. Είναι ένα παιχνίδι και αν η ομάδα ελπίδα βρεθεί στα play-off, εγώ αγωνιστικά τη θέλω την ομάδα του Ολυμπιακού Βόλου. Θεωρώ ότι είναι μια κακή ομάδα. Στα play-off το θες το Βόλο. Τον θέλω τον Ολυμπιακό Βόλο, αλλά στα play-off το θεωρώ μια κακή κατανοητό. ομάδα. Είναι μια κακή ομάδα και θέλω να πω, είναι μια κακή ομάδα. Τέλος, να το πιστέψουν οι ποδοσφαιριστές, γιατί στον πρώτο γύρο, αν και χάσαμε από τον Ολυμπιακό Βόλο στο Καφτατζόγλιο, κάναμε 12 καθαρές ευκαιρίες. Να σε καλά, γιατρέ. Χθες μας απογοητεύσατε. Να σε καλά, γιατρέ. Γεια σου, γιατρέ. Επόμενος φίλος, ναι. Έλα, ρε. Τι έγινε, ρε. Βγήκε ο προηγούμενος ο Παοξής και τι είπε. Τι είπε. Το χαβάτο. Τι είπε, ρε. Το χαβάτο είχε, ρε φίλε. Τι χαβάτο, ρε, να πούμε. Τόσο κόμπλεξ, ρε, να πούμε, βγάζουνε, ρε. Τι το πράγμα, ρε, να πούμε. Εσείς, ρε, να πούμε. Είστε, ο Αντωνιάδης ασχολείται με τον ΠΑΟΚ. Εσείς είστε, να πούμε, ασχολείστε μόνο με το... Δεν κοιτάτε το χθεσινό το φιλικό. Φιλικό. Που ήταν όλοι ματιαγμένοι. Κοιτάτε τον Ηρακλή. Κατά τα άλλα. Έτσι. Αυτά δεν τα λέτε. Κοίταξε. Έτσι άλλο κάνατε να πούμε και άλλο δείξατε. Ξαφνικά γίνεται Μπαρτσελώνα. Κοίταξε. Με τον Ηρακλή ασχολείστε. Κοίταξε τα αναψυκτικά. Όταν τα αφήνεις, τα βάζεις σε ποτήρι, κάποια στιγμή ξεθυμένουν. Θα σε ακούσω λοιπόν, άκουρα τις kérdες, ο κόσμος Ηρακλή έχει τραβήξει πολλά. Ραπτόπουλε, στο έχω πει και θα στο ξαναπώ. Αυτό που λέει ο Μάνος έχει δίκιο. Προσέξτε γιατί κάνατε τέτοιο πόλεμο στον Ηρακλή. Τέτοιο πόλεμο κάνατε στον Ηρακλή 2 χρόνια. Που κάποια στιγμή εύχομαι, πρόσεξε, εύχομαι να μην πάει ο σταθμός σας στο Ζακλιβέρι. Λοιπόν, ξέρεις γιατί. Καλά, θα βγει ο Κακαονάκης. Καλά ρε, δεν τρέπεσαι εμείς. Ο Κακαονάκης θα βγει τώρα και θα καλέσει από τον Βόλο. Τέτοιο κόμπλεξ. Αλλά να είστε σίγουροι, ακόμα 2 ευκαιρίες έχει η ομάδα. Η ομάδα θα βγει γιατί είναι μόνη της χείστε 16. Μόνη της και στα 16 βγάζετε χωρί και εσείς και όλοι. Και να το ξέρετε, όσο κάνετε έτσι τόσο καμικάζι μας κάνετε. Να σε καλά, Κωνσταντίνε. Λοιπόν, θα το πληρώσετε όλοι. Να σε καλά στον επόμενο κύριο, παρακαλώ. 64 χρονών καμικάζι έχεις δει. Ναι, καλησπέρα. Γεια σου. Έλα φίλε, ναι. Φίλε μου, δώσε μου 2 νούμερα από το 1 μέχρι το 43. Τι είναι αυτό, Εγώ μιλάω. Ναι, εσείς μιλάτε, ναι. Από το 1 μέχρι... Το 43 είναι οι φίλοι του ΠΑΟΚ που θέλουν να πάρουν εισιτήριο. Τι έγινε ξαφνικά. Το 22. Ναι. Ζωντανέψαν αυτοί. Ναι. Το 22. Και το 10. Ναι. Σ' ακούμε τώρα με προσοχή. Λοιπόν, έτσι θα ήθελα να πω την άποψή μου, χωρίς καμία εμπάθεια φυσικά. Για ό,τι πω δεν θέλω να παρεξηγηθεί. Ακούω εδώ και 2 ώρες ρε παιδιά και νομίζω ότι καλλιεργείται ένα κλίμα, δηλαδή ότι κάτι ντε και καλά... Καλλιεργείται με έψιλον ή με αλφαγιώτα. Ξεκαθάρισε το λίγο. Το κλίμα με γιώτα. Ποιο γιώτα ρε. Το καλλιεργείται, το καλλιεργείται το τελευταίο. Με αλφαγιώτα. Δηλαδή τι κάνουμε, για πες μου. Ξέρεις τι, δεν κάνετε κάτι συγκεκριμένο. Δεν θέλω να ρίξω καμία ευθύνη σε κανέναν. Αλλά επειδή εδώ δεν κρυβόμαστε. Να σου πω λίγο να τελειώσω. Επιρρύπτεις ευθύνες. Πες πού. Όχι, είπα στην αρχή, δεν θέλω να παρεξηγηθώ και χωρίς καμία εμπάθεια και ούτε είμαι αυτός που θα κρίνει. Δεν είπα ότι σε εμπάθει. Φαίνεσαι ότι μιλάς κυμπάρικα, αλλά τι αντιλαμβάνομαι σου λέω. Όταν λες καλλιεργείται κλίμα. Εγώ σου λέω τι αντιλαμβάνομαι, έτσι, με το δικό μου το μυαλό, το μικρό, το φτωχό. Σου λέω ότι αντιλαμβάνομαι ότι δημιουργείται ένα κλίμα ότι ντε και καλά την Κυριακή κάτι θα γίνει. Δηλαδή αν δεν γίνει μέσα στο γήπεδο. Θα γίνει έξω. Θα γίνει έξω με οπαδούς του ΠΑΟΚ ή οπαδοί του Ηρακλή. Αυτό κατάλαβες. Τι σχέση έχουν οι οπαδοί του ΠΑΟΚ με τον ντέρτι του Ηρακλή. Ναι. Να σου πω κάτι. Το ντέρτι του Ηρακλή με του ΠΑΟΚ τι σχέση έχει. Άκουσε με λίγο. Ότι θα γίνουν ντε και καλά κάτι θα γίνει ρε παιδί μου. Δεν θα γίνει ρε φίλε. Εάν 6 ώρα παίζει ο ΠΑΟΚ και 6 και 4 το Ηρακλής. Όχι, δεν είναι πώς δεν θα γίνει. Εντάξει. Ωραία, να κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας. Τη μανούλα που μπορεί να κλαίει μεθαύρα να πού γιατί δεν τα λέγατε. Εγώ παιδιά μου αρέσει να σκέφτομαι πιο θετικά και αισιόδοξα. Όχι, εγώ δεν σκέφτομαι σε αυτή τη χώρα θετικά.
Θα πάει ο κόσμος στο γήπεδο. Δεν σκέφτομαι σε αυτή τη χώρα θετικά. Σκέφτομαι αρνητικά. Καλά. Και θέλω να πιστεύω ότι και ο Ηρακλής θα κερδίσει και δεν θα γίνει. Λύσε μου μια απορία. Από εκεί και πέρα να πω κάτι. Μια απορία πριν πεις. Θα σου δώσω άλλο ένα λεπτό. Λύσε μια απορία. Ορίστε. Αν επιτρέπαν να πάνε 2.000 φίλοι του Ηρακλή και έχει αυτή τη συμπεριφορά ο διαιτητής. Ναι. Θα σου φαίνονται τα παράξενα που κάνουν μέσα. Στην Ελλάδα του 2013 δεν μου φαίνεται τίποτα παράξενο. Γι' αυτό σε λέμε. Γι' αυτό σε λέμε και συνέχισε τώρα. Ξέρεις τι ήθελα να πω. Ότι ελάχιστοι ακροατές, ο πιο προηγούμενος ίσως ο γιατρός νομίζω και κανένα δυο άλλοι που άκουσα, μιλήσανε καθαρά ποδοσφαιρικά για το τι μπορεί να γίνει την Κυριακή. Καθαρά ποδοσφαιρικά. Είναι φρέσκο. Για το πώς θα παίξει η ομάδα, ίσως για το πώς θα κατέβει η ομάδα. Είναι φρέσκο φίλε, είναι φρέσκο. Και να σου πω και κάτι. Για τον κύριο το πιο προηγούμενο, εγώ είμαι οπαδός του ΠΑΟΚ. Τον κόσμο και το λαό του Ηρακλή και την ομάδα του Ηρακλή τη σέβομαι απόλυτα. Και για αυτά που έχει περάσει και για τους αγώνες που έχει δώσει. Αυτά ήθελα να πω και κλείνω. Να σε καλά. Καλό απόγευμα. Να σε καλά. Γιώργος Φωτόπουλος 484. Φωτόπουλος. Ναι. Και Ηλίας Χατζηναθαναήλ 916. Πώς τον είπες? Ηλίας Χατζηναθαναήλ 916. Οι δύο φίλοι περνάνε από Κωστή Παλαμά 6α. Τι παίρνουν αυτοί? Από ένα εστήριο για το παιχνίδι του Πάγκου με τον Αστέρα Τρίπολης. Άμα γινόταν 2-2, πόσα μηνύματα θα είχαμε? Λιγότερα. Σύνδεσμο με τον φίλο ΠΑΟΚ. Σίντελφελτ. Καλό μεσημέρι. Έξυπνο αυτό. Έξυπνο, Καλό. Όταν λες κάτι έξυπνο, οφείλω να το παραδεχτώ. Λοιπόν, θα στείλω εδώ τώρα. Σε θέλω εμένα πριν φύγεις. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ τον Κοσμάογλου, αφού για χρώματα με μεγάλη ποικιλία και καλυπτικότητα υπάρχει το όνομα Vitex. Θα το βρείτε στο νέο κατάστημα Κοσμάογλου Αντίς 82 στο Φίνικα, με τηλέφωνο το 2310-480-606. Επίσης, το Στάθη Δημήτριος Εξαβγήλα Καδά μπορεί να σας εξασφαλίσει τα πάντα γύρω από το αυτοκίνητο, πλυντήριο, ανταλλακτικά, φανοποιείο, υγραριοκίνηση, ό,τι τραβάει η ψυχή σας, το 23-940-25-477, περισσότερες πληροφορίες. Δημήτρης Καναλάκης, Τιάνια Δήμου, με τρίτο ημίχρονο από τώρα μέχρι για τις 6. Εμείς πρώτα Θεός θα λέμε αύριο. Να είστε καλά.